Σας καλωσορίζουμε και πάλι στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη, στη δεύτερη κατά σειρά ομιλία του κύκλου διαλέξεων που είναι αφιερωμένο στο Ρήγα Βελεστινλή. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Τόλια, Διευθυντή Ερευνών στο Εθνικό Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών και Διευθυντή Σπουδών της École Pratique de Hautes Études της Ορβόνης, ο οποίος θα μας μιλήσει για τη μεγάλη χάρτα της Ελλάδος του Ρήγα Βελεστινλή. Πρόκειται για μια ομιλία που περιμέναμε από καιρό εδώ στη βιβλιοθήκη, καθώς όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε και θα έχετε δει, εδώ σε αυτό το χώρο θησαυρίζεται ένα από τα αντίτυπα της μεγάλης χάρτας του Ρήγα και πραγματικά περιμένουμε με μεγάλη ανυπομονησία να ακούσουμε περισσότερα πράγματα για τους γρίφους, τα σύμβολα και το περιεχόμενο της χάρτας. Ποιο λοιπόν είναι αυτό το περιεχόμενο? Το κρυφό περιεχόμενο, ποιοι γρίφοι, ποια σύμβολα, ποια κρυφά νοήματα έχει και πώς μπορεί ένας χάρτης εκείνης της περίοδου του 18ου αιώνα να έχει επικοινωνιακή δύναμη και επικοινωνιακά χαρίσματα. Ποια είναι όμως και η σημασία της χάρτας στη σημερινή εποχή? Όλα αυτά περιμένουμε εδώ να μας τα αναλύσει ο κύριος Τόλιας, τον οποίον καλωσορίζουμε σήμερα στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Και αλλάζω τις εικόνες. Με το βελάκι το εμπρός. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Πολλές προσδοκίες. Θα είναι πολύ λιγότερα αυτά που θα πω από αυτά όπου πρότεινε η κυρία Γεροντοπούλου. Και αρχίζουμε. Λοιπόν, στα τέλη του 19ου αιώνα ή στις αρχές του 20ου, ο λαϊκός ζωγράφος Θεόφιλος ζωγράφισε τη γνωστή σε όλους μας εικόνα του Ρήγα και του Κοραή να στηρίζουν την αναγέννηση της Ελλάδας. Εμπνευσμένος από μια λαϊκή λιθογραφία που είχε τυπωθεί στο Παρίσι αρκετά χρόνια νωρίτερα, ο Θεόφιλος διαβάζει διαφορετικά το πρότυπό του. Πρώτα απ' όλα, η ελληνική παλιγενεσία συνδέεται με τη θεϊκή παρέμβαση και τους κύκλους της ιστορίας, όπως υποδηλώνει η παρουσία του Θεού, των αγγέλων και του Φοίνικα, σύμβολο της αναγέννησης, στο πάνω μέρος της ζωγραφιάς. Έπειτα το τοπίο έχει αλλάξει. Το σκοτεινό τοπίο των σιωπηλών ερειπίων και των νεκρών δέντρων δίνει τη θέση του σε μια αρχαιότητα περισσότερο φωτεινή. Τέλος, οι δύο πρωταγωνιστές συμμετέχουν με διαφορετικό τρόπο στην υποστήριξη της αναγέννησης της Ελλάδας. Ο Κοραής δεν της προσφέρει πλέον ένα μαξιλάρι, όπως στην λιθογραφία του Παρισιού, αλλά τη βαστά στην αγκαλιά του, ενώ ο Ρήγας, που προηγουμένως τη στήριζε να σηκωθεί, έχει απομακρυνθεί. Δεν την κοιτάζει πλέον, μοιάζει χαμένος στο όραμά του. Κυρίες και κύριοι αγαπητοί φίλοι, ξεκίνησα την απόψινή ομιλία με τη ζωγραφιά του Θεόφιλου, καθώς πιστεύω ότι εικονογραφεί, ενδεχομένως ή μάλλον σίγουρα τυχαία, το θέμα που θα προσπαθήσω να αναπτύξω, τον αποχαιρετισμό στο γένος, καθώς θεωρώ το Ρήγα και τη χάρτα του ως ίστατη και κορυφαία έκφραση του ελληνικού γένους, όπως αυτό διαμορφώθηκε μέσα στη μακρά διάρκεια των αυτοκρατορικών χρόνων. Η έλευση της εθνικής ιδέας, που πρώτος ο Ρήγας διαισθάνθηκε και στη συνέχεια ο Κοραής διατύπωσε, σήμανε την αρχή του τέλους για το ελληνορθόδοξο αυτοκρατορικό γένος, όπως σήμανε και το τέλος του Ρήγα. Η ομιλία μου είναι μοιρασμένη σε δύο μέρη. Πρώτα είναι ο Ρήγας και η πορεία του, γιατί πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να δείξω πώς φτάσαμε στη χάρτα, και το δεύτερο μέρος είναι η χάρτα. Ο Ρήγας ανήκει στους μέσους όρους των προνομιακών ομάδων της Οθωμανικής κοινωνίας, όπως αυτές διαμορφώνονται στο βαλκανικό χώρο στα τέλη του 18ου αιώνα, μετέχει στην οικονομική, κοινωνική και μορφωμένη ελίτ των χριστιανών υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η προνομιακή του θέση του επιτρέπει να έρθει σε επαφή με την φωτισμένη Ευρώπη, την πολιτιστική, κοινωνική και πολιτική νεωτερικότητα που αυτή προτείνει. Όπως ο ήρωας του σχολείου των Τελικάτων Εραστών, του βιβλίου που εξέδωσε λίγο αργότερα, ο Ρήγας ζητά να φωτιστεί ο νους του.
Έρχεται έτσι σε επαφή με προωθημένους λόγιους, όπως ο Ιώσιπος Μησιόδακας, ο Δημήτριος Καταρτζής, ο Γεώργιος Ακελάριος. Γνωρίζει την νεωτερικότητα της Ευρωπαϊκής Δύσης και την ενσωματώνει στο βαθμό και την ένταση που επιτρέπουν η ιδιοσυγκρασία του και οι συνθήκες που τον εξέθρεψαν και τις οποίες εκφράζει. Η διαδικασία εμπλουτισμού ή και ανανέωσης των παραδοσιακών αξιών και αντιλήψεων, η επιρροή ή η καθοδήγηση ανθρώπων στραμμένων στη σύνδεση με το δυτικό πολιτιστικό οικοδόμημα και την ανάκτηση της αρχαίας ελληνικής κληρονομιάς ή άλλων συνδεδεμένων με τις γαλλικές δημοκρατικές ιδέες, αλλά και το έντονο βιωματικό πατριωτικό του αίσθημα, οδηγούν σταδιακά τον ενθουσιώδη Ρήγα στην υιοθέτηση ριζοσπαστικών θέσεων. Οραματίζεται και σχεδιάζει μια ελληνική εκδοχή της κοινωνικής και πολιτικής επανάστασης κατά το πρότυπο της Γαλλικής Επανάστασης του 1789. Η ριζοσπαστικοποίηση αυτή τον οδηγεί στην επαναστατική πράξη, τη σύλληψή του από τις Αυστριακές αρχές, την παράδοσή του στις Οθωμανικές και την εκτέλεσή του, που του προσέδωσε σύντομα τη θέση του πρωτομάρτυρα στο πάνθεον της εθνικής παλιγενεσίας. Γεννημένος στο Βελεστίνο της Θεσσαλίας το 1757, ο Ρήγας διαγράφει την πορεία που καθόριζαν τόσο η σχετικά εύπορη καταγωγή του, όσο και οι ποικίλες δικτυώσεις των Ελλήνων και των άλλων Ορθοδόξων υπηκών του Σουλτάνου, εντός και εκτός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Σπουδάζει τα καλά γραμματικά στη σχολή της γειτονικής Ζαγοράς, σχολείο που συντηρούσαν και φρόντιζαν διαπρεπείς Ζαγοριανοί, όπως ο τέος Οικουμενικός Πατριάρχης Καλίνικος και ο αυτοδίδακτος βιβλιόφιλος πατριώτης, ο έμπορος Ιωάννης Πρίγκος από το Άμστερνταμ. Η πρώτη επαφή του Ρήγα με το νεωτερικό πνεύμα του δυτικού πολιτισμού πραγματοποιείται στη σχολή της Ζαγοράς. Την εποχή της φοιτησής του, ο Ιωάννης Πρίγκος απέστελε από το Άμστερνταμ εκατοντάδες βιβλίων στη σχολή της πόλης. Πέραν των Ελλήνων και των Βυζαντινών συγγραφέων, η βιβλιοθήκη πλουτιζόταν με έργα φιλοσοφικά, ιστορικά, γεωγραφικά, όπως επίσης με πολλούς άτλαντες και χάρτες. Η εκπαίδευση του στη Ζαγορά έθεσε και τις βάσεις της ελληνομάθειας του Ρήγα, ίσως και της γλωσσομάθειάς του, σίγουρα όμως των γεωγραφικών του ενδιαφερόντων. Το μαρτυράει η μαθητική του σημείωση, έβαλε κτητορικό σήμα σε βιβλίο του σχολείου, σε μια παλιά έκδοση των ελληνικών κειμένων κοσμογραφίας, των σφαιρικών του Πρόκλου. Αυτό το δυσανάγνωστο σημαίνει ότι και αυτό είναι από τα βιβλία τα δικά μου του Ρήγα. Μετά το 1700, άτακτος δηλαδή μαθητής, μετά το 1774, ο Ρήγας μεταβαίνει από τη Ζαγορά στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί στην πρωτεύουσα της Βλαχίας, το Βουκουρέστι. Γνωρίζουμε ότι στη Βλαχία ο Ρήγας αγοράζει ένα κτήμα με πολλά υποστατικά, ενώ τα σωζόμενα έγγραφα τον αναφέρουν ως γραμματικό. Ιδιότητα που δήλωνε τη μόρφωσή του, αλλά και την εμπλοκή του, δημόσια ή ιδιωτική, στη φαναριώτικη διοικητική ιεραρχία. Στη Βλαχία, ο Ρήγας ενδέχεται να υπηρετεί στην αυλή του ηγεμόνα Νικολάου Καρατζά, 1782-83, του μεταφραστή των πολιτικών έργων του Βολτέρου. Δεν είναι ωστόσο εξακριβωμένη η εγκατάσταση του Ρήγα στη Βλαχία πριν το 1785. Σε χειρόγραφο έργο του, χρονολογημένο το 1786, που σώζεται στα Εθνικά Αρχεία της Ρουμανίας, ο Ρήγας υπογράφει ως Ρήγας Γραμματικός, ενώ στο κτητορικό σήμα του ίδιου χειρογράφου αναγράφει το όνομά του μεταφρασμένο στα γαλλικά, δηλαδή ο κύριος Ρουά, βασιλιάς Ρήγας. Το στοιχείο αυτό φανερώνει το δυτικόστροφο σειρμό και την παιγνιώδη ατμόσφαιρα που κυριαρχούσαν τότε στις αυλές της Μολδοβλαχίας. Στα 1787-88, ο Ρήγας είναι στην υπηρεσία του Ρουμάνου άρχοντα Νικόλαου Μπρανκοβάνου. Οι δεσμοί του με την παλιά ηγεμονική οικογένεια πρέπει να ήταν στενοί, καθώς αργότερα, στα 1792, ο Ρήγας ήταν στην υπηρεσία του Γρηγόριου Μπρανκοβάνου, ανιψιού του Νικολάου. Στη Βλαχία, ο Ρήγας συνδέεται με τον Ιώσιπο Μησιόδακα και τον προωθημένο κύκλο λογίων που είχαν συγκεντρωθεί γύρω από τον ομομαθή στοχαστή Δημήτριο Καταρτζή, όπως ο Παναγιώτης Κοδρικάς, ο Δανιήλ Φιλιππίδης και ο Γρηγόριος Κωνσταντάς. Η προωθημένη αυτή φαναριώτικη διανόηση, στραμμένη προς τη δυτική παιδεία και την καλλιέργεια της φυσικής της δημόδους γλώσσας, αλλά και με το ειδικότερο και χαρακτηριστικό ενδιαφέρον της για τις ποικίλες γεωγραφικές εφαρμογές, επηρέασε την πορεία του Ρήγα και ως χαρτογράφου. Ο Μησιόδακας
Εξέδωσε στα 1781 τη θεωρία της γεωγραφίας, έργο στο οποίο τονίζεται η πίστη στην αξία των χαρτών, υπογραμμίζοντας τη μαθηματική του σύλληψη και τη διδακτική μνημονική τους λειτουργία, συνδέοντας και τα δύο με την ανάδυση της νεωτερικότητας. Γράφει ο Μεσιόδακας, η ακρίβεια ή μάλιστα η αρχή της ακριβίας, η αρχή, η αρχή της ακριβίας των γεωγραφικών πινάκων, καθώς και η ανάκληση παντός είδους πολυμαθίας, γνωρίζει κυρίως εποχήν το 16ο αιώνα π.Χ. Άρα η είσοδος της νεωτερικότητας συμβαδίζει, συνδυάζεται με την αρχή της ακριβίας και την ανάκληση παντός είδους πολυμαθίας όπου προσφέρουν οι χάρτες. Ο Καταρζής από την πλευρά του περιέλαβε πολλά γεωγραφικά έργα στο συστηματικό διάγραμμα της ανθρώπινης Ιθείας Σοφίας, περί τα 1787, όπου και καταρτίζει αναλυτική γεωγραφική βιβλιογραφία 43 τίτλων αρχαίων, βυζαντινών και νεότερων ελληνικών γεωγραφικών συγγραμμάτων. Επιπλέον, ο Καταρτζής επιμένει στην αναγκαιότητα γνώσεων ιστορικής και συγκριτικής γεωγραφίας, στοιχεία δηλαδή που έχει χάρτα, για την ουσιαστική κατανόηση των κειμένων. Σε αυτά μέσα, τα αρχαία κείμενα, γράφει ο Καταρτζής, είναι περίεργη γλώσσα του, η δημοτική του, η φυσική γλώσσα. Σε αυτά μέσα, τα αρχαία κείμενα, δίνεται αλήθεια να μάθει τι εστί γενικώς η εφήρ είναι η εφήρα, η υποτίδεια λόγου χάρη του Θουκυδίδη. Μα τι ήταν ή τι είναι αυτές περιστατικότερον, πρώτα ή τώρα, τι σχέση έχουν ανάμεσά τους με την Ελλάδα, την Ευρώπη, το παν, δεν μπορεί ποτέ να το διδαχθεί. Το ίδιο βλέπει να παθαίνει και για κάθε ιδέα γεωγραφική στον ίδιο συγγραφέα ή σε άλλους παρόμοιους του λογάδες. Δεν έχουμε δηλαδή εικόνα της αρχαιότητας αν δεν ξέρουμε γεωγραφία. Από τις γεωγραφικές ενασχολήσεις των νεωτέρων, κοντά στους χάρτες του Ρήγα, πρέπει να αναφερθούν εδώ η νεωτερική γεωγραφία των Φιλιππίδη και Κωνσταντά, Βιέννη 1791, και η μετάφραση του Περιπληθείος κόσμων του Φοντενέλ από τον Παναγιώτη Κοδρικά, Βιέννη 1791, όλοι μαθητές του Καταρτζή. Ή ακόμα η γεωγραφική περιγραφή της Ρουμουνίας, αργότερα από τον Δανίλ Φιλιππίδη, 1816, και η πλούσια γεωγραφική διδασκαλία του Γρηγορίου Κωνσταντά. Στα 1790, ο Ρήγας συνοδεύει ως διερμηνέας και γραμματικός το μέγα σερδάρι της Βλαχίας Χριστόδουλο Κυρλιάνο στο ταξίδι του στη Βιέννη, ταξίδι σχετικό μετά του πολέμου μεταξύ Αυστρίας, Ρωσίας και Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στις παραδουνάβιες ηγεμονίες. Από το ταξίδι αυτό, που διήρκησε 6 μήνες, σώθηκε ένα ημερολόγιο καθημερινών δαπανών. Και έτσι πληροφορούμεθα ότι ο Ρήγας, ως συνοδός του Κυριλιάνου, γνώρισε τη μεγάλη ζωή στην Αυστριακή πρωτεύουσα, συμμετείχε σε διασκεδάσεις, ξεναγήσεις, σε μουσεία, σε βιβλιοθήκες, στην όπερα, ακόμα ότι παραβρέθηκε σε ακρόαση του αυτοκράτορα. Στο ίδιο διάστημα, ο Ρήγας φρόντισε να τυπωθούν 2 από τα 3 χειρόγραφα που έφερνε μαζί του σε αυτούς τους 6 μήνες. Το Σχολείο των Τελικάτων Εραστών, με 6 ερωτικά διηγήματα του Ρετίφ ντε Λαμπρετών, διανθισμένα με φαναριώτικα ερωτικά στιχουργήματα, το Φυσικής Απάνθισμα, ένα εκλαϊκευτικό εράνισμα στοιχείων αστρονομίας, κοσμογραφίας και φυσικής ιστορίας, υπομορφή διδακτικού διαλόγου, ενώ το τρίτο χειρόγραφο που είχε φέρει μαζί του, το μισομεταφρασμένον, όπως λέει πνεύμα των νόμων του Μοντεσκέ, έμεινε ανέκδοτο. Οι εκδόσεις αυτές μας δείχνουν το Ρήγα ως έναν άνθρωπο που έχει συνειδητοποιήσει τις προοπτικές που άνοιγε ο πολιτισμός της Δύσης, έναν άνθρωπο που θέλει να είναι και αυτός ένας μοντέρνος. Πράγματι, η αδημοσίευτη μετάφραση του πνεύματος των νόμων του Μοντεσκέ φανερώνει την πίστη του στις αξίες της σύγχρονης ευνομούμενης κοινωνίας και της χρηστής διοίκησης. Το Σχολείο των Τελικάτων Εραστών φανερώνει τη χαλάρωση των αυστηρών παραδοσιακών δομών που συντελούνται σε ορισμένα τμήματα της κοινωνίας της δικής μας Ανατολής στα τέλη του 18ου αιώνα. Άνοιγμα προς τα δυτικά ήθη και τους δυτικούς τρόπους, πίστη στην απελευθέρωση του ατόμου, αποδοχή του συναισθήματος. Τέλος, το Φυσικής Απάνθισμα φανερώνει την επίδραση της διδασκαλίας του Καταρτζή, την πίστη στην ελεύθερη και απροκατάληπτη επιστημονική αλήθεια, όποιος ελεύθερα συλλογάται καλά είναι από το Φυσικής Απάνθισμα, στην αξία της εμπειρίας, του ορθού λόγου και της κριτικής, στην προσέγγιση του φυσικού περιβάλλοντος, αλλά και την αξία της εκπαίδευσης, ως μέσου διάδοσης της σύγχρονης επιστημονικής γνώσης.
Παράλληλα, ο πατριωτισμός του εμφανίζεται ακμαίος και δυναμικός. Όντας φύση φιλέλλην, δεν ευχαριστήθην μόνον απλώς να θρηνήσω την κατάσταση του γένους μου, γράφει στην εισαγωγή του στο Φυσικής Απάνθισμα, αλλά και συνδρομήν να επιφέρω επάσχησα, όσον το επεμεί, απανθίζοντας από της γερμανικής και της γαλλικής γλώσσης τα ουσιοδέστερα της φυσικής ιστορίας. Ο φιλελληνισμός, δηλαδή ο πατριωτισμός του Ρήγα, φανερώνεται και από μία ακόμη έκδοση. Κατά πάσα πιθανότητα, κατά την πρώτη αυτή και σχετικά σύντομη παραμονή του στη Βιέννη, ο Ρήγας εξέδωσε ανωνύμως τις προφητείες του Αγαθάγγελου, μοναδικό αντίτυπο. Ένα βιβλιάριο 44 σελίδων. Η φιλορωσική και αντιπαπική αυτή χρησμολογική προπαγάνδα προαναγγέλει τον τελικό θρίαμβο της Ορθοδοξίας και των συμμάχων της, την Ανάσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ο Αγαθάγγελος συντάχθηκε από τον Θεόκλητο Πολυειδή στα μέσα του 18ου αιώνα και ήταν μια αποκαλυπτικού τύπου προβολή δογματικών και πατριωτικών προταγμάτων. Το έργο διαφέρει από τους προηγούμενους λαϊκούς χρησμολογικούς θρύλους. Η γλώσσα του παραμένει λόγια, ενώ η επιτίδευση του ύφους αλλά και η εκδοτική εκζήτηση του τομιδίου, δεν έχω βρει έγχρωμη αναπαραγωγή, είναι δίχρωμη εκτύπωση, αυτά που φαίνονται γκρίζα είναι κόκκινα στο βιβλιάριο, αλλά και η εκδοτική εκζήτηση του τομιδίου δεν επιτρέπουν να αναγνωρίσουμε, όπως έχουν υποστηρίξει αρκετοί στο έργο αυτό, ένα μέσο διάχυσης πατριωτικών ιδεών από τις λόγιες ελίτ προς την παιδεία των λαϊκών στρωμάτων. Είναι ένα λόγιο εγχείρημα. Η έκδοση του Ρήγα στη συγκυρία των πολέμων της Αυστρίας και της Ρωσίας κατά της πύλης προσέδιδε στο χρησμό μια νέα επικαιρότητα. Το σχολείο των τελικάτων εραστών τυπώθηκε στο τυπογραφείο του Baumeister, ενώ το Φυσικής Απάνθισμα στο τυπογραφείο του Τράτνερ, τα δύο μεγάλα ελληνικά τυπογραφεία της Βιέννης. Η έκδοση των βιβλίων αυτών έφερε σε επαφή το Ρήγα με τους ανθρώπους του ελληνικού βιβλίου της Βιέννης, μεταφραστές, επιμελητές εκδότες και τυπογράφους, ιδιαιτέρως τον Γεώργιο Βεντότη, που συνέταξε ένα εγκομιαστικό επίγραμμα για το Φυσικής Απάνθισμα του Ρήγα, αλλά και τους αδερφούς Μαρκίδες Πουλίου, που διαχειρίζονταν ήδη το ελληνικό τυπογραφείο του Baumeister και από το οποίο εξέδωσαν την εφημερίδα, το πρώτο φύλλο της οποίας κυκλοφόρησε στις 31 Δεκεμβρίου του 1790, αρχές 91 με χρονολογία, ενώ ο Ρήγας βρισκόταν ακόμα στη Βιέννη. Ο Ρήγας επιστρέφει στη Βλαχία τον Ιανουάριο του 1791, όπου αρχίζει μια μακρόχρονη δικαστική αντιδικία με τον Κυριλιάνο, ο οποίος αρνήθηκε να καταλάβει τη συμφωνηθής αποζημίωση για τις υπηρεσίες του. Το 1992 τον βρίσκουμε γραμματικό του Γρηγορίου Μπρανκοβάνου. Από τα 1995 και μετά, ο Ρήγας συνδέεται με τον εκπρόσωπο της Δημοκρατικής Γαλλίας στις ηγεμονίες, τον Κλοντ Εμίλ Γκοντάν, ο οποίος και τον μοιεί στις δημοκρατικές επαναστατικές ιδέες. Η σχέση του Ρήγα με τον Γκοντάν κίνησε το ενδιαφέρον των αρχών και τον Αύγουστο του 1796 ο Μικαέλ Ντεμερκέλιους, πρόξενος της Αυστρίας στο Βουκουρέστι, ενημέρωνε τον αρχηγό της αστυνομίας της Αυστριακής, τον γκόμιν Γιώχαν Νεπόμουκ Μιτόφσκι, ότι σύμφωνα με αξιόπιστες πληροφορίες, ένας γραμματέας ονόματι Ρήγας αναχώρησε από εδώ στις αρχές της εβδομάδας για να μεταβεί μέσω Κόκκινου Πύργου στη Βιέννη με σκοπό να τυπώσει εκεί έναν ελληνικό χάρτη. Αυτός ο Ρήγας είχε στενή γνωριμία με τον εδώ ευρισκόμενο Γάλλο απεσταλμένο Γκοντάν, πράγμα που θα ήθελα να αναφέρω στην εξοχότητά σας. Ο Ρήγας θα παραμείνει στη Βιέννη από τον Αύγουστο του 1796 ως τη μετάβασή του στην Τεριέστη στα τέλη του 1997, τη σύλληψή του και την παράδοσή του στις Οθωμανικές αρχές του Βελιγραδίου. Πρόκειται για μια σύντομη περίοδο εντατικής δραστηριότητας. Πράγματι, στο διάστημα των 15 μηνών, ο Ρήγας θα εκδώσει τους χάρτες της Κωνσταντινούπολης, της Βλαχίας και της Μολδαβίας, την χάρτα, καθώς και την προσωπογραφία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Θα συμμετάσχει στη μετάφραση και την έκδοση του ηθικού τρίποδα, του ταξιδιού του Νέου Ανάχαρση του Αβά Μπαρτελεμή, εκδόσεις και οι δύο των αδερφών Πουλίου. Τέλος, θα συντάξει και θα τυπώσει στο ίδιο τυπογραφείο το επαναστατικό του φυλάδιο,
που στοίχησε τελικά τη ζωή του, τη νέα πολιτική διοίκηση των κατοίκων της Ρούμελης, της Μικράς Ασίας, των Μεσογείων νήσων και της Βλαχομπογδανίας. Στο τυπογραφείο των αδερφών Πουλίου μισοτύπωσε και το στρατιωτικό εγκόλπιο, ένα φυλάδιο που περιλάμβανε στρατιωτικούς κανονισμούς, τη δημοκρατική κατήχηση και 2 επαναστατικά άσματα σε δημόδες ύφος. Η εκδοτική παραγωγή του Ρήγα, καθώς πραγματοποιήθηκε μέσα σε διάστημα λίγων μηνών, εκφράζει αναμφισβήτητα το σύνολο των επιλογών του. Ωστόσο, παρά το γεγονός ότι στα πολλά αυτά έργα, γεωγραφικά, λογοτεχνικά, πολιτικά, ότι τα πολλά αυτά έργα, γεωγραφικά, λογοτεχνικά και πολιτικά κυκλοφορούν σχεδόν ταυτόχρονα, είναι παρακινδυνευμένο να συνδεθούν όλα μεταξύ τους. Πράγματι, η ύστερη εκδοτική παραγωγή του Ρήγα φανερώνει 3 διαφορετικούς άξονες που συνδέονται μεταξύ τους, αλλά κρατάν ο καθένας την ανεξαρτησία του. Ο πρώτος περιλαμβάνει την έκδοση των χαρτών, τα είδαμε πριν. Ο πρώτος περιλαμβάνει την έκδοση των χαρτών της Βλαχίας και της Μολδαβίας, καθώς και την προετοιμασία αντίστοιχων περιφερειακών χαρτών της Βουλγαρίας και της Ιλυρίας, δηλαδή της Σερβίας, τους οποίους ο Ρήγας ανήγγειλε στην εφημερίδα, αλλά δεν πρόφτασε να εκδώσει. Οι εκδόσεις αυτές, όπως εξάλλου δήλωσε και ο ίδιος ο Ρήγας στις Αυστριακές Ανακριτικές Αρχές, αποτελούσαν εμπορικές επιχειρήσεις που ενισχύθηκαν οικονομικά από τους οσποδάρους των 2 ηγεμονιών, του Αλέξανδρου Υψηλάντη και του Αλέξανδρου Καλιμάχη αντίστοιχα. Οι χάρτες περιλαμβάνουν τις προσωπογραφίες των 2 ηγεμόνων, συνοδευμένες από τους θηρεούς τους και εγκομιαστικά επιγράμματα σε αρχαίο ελληνικό ύφος. Πράγματι, η πολιτική γεωγραφία των ηγεμονιών συνδέεται δύσκολα με την αρχαιογνωστική πατριωτική γεωγραφία της χάρτας και είναι ακόμα δυσκολότερο να συνδεθούν τα αυλικά εγκόμια των ηγεμόνων με τα δημοκρατικά επαναστατικά κηρύγματα του Θούριου και της νέας πολιτικής διοίκησης. Ο δεύτερος άξονας περιλαμβάνει τη συμμετοχή του Ρήγα στον εκδοτικό προγραμματισμό των Ελλήνων εκδοτών της Βιέννης, των αδερφών Μαρκίδων Πουλίου και των συνεργατών τους, όπως ο Γεώργιος Βεντότης και ο Γεώργιος Ακελάριος. Ειδικότερα, ο Ρήγας συμμετέχει στην έκδοση 2 συλλογικών μεταφράσεων που εκδόθηκαν αμφότερες από το τυπογραφείο των Μαρκίδων Πουλίου. Εκείνη του ηθικού τρίποδα και εκείνη του 4ου τόμου της περιήγησης του Νέου Ανάχαρση του Αμπά Μπαρτελεμί, στο πλαίσιο της οποίας προβαίνει και στην έκδοση της περίφημης χάρτας. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι οι εκδοτικές αυτές συνεργασίες αποτελούν συνέχεια της πρώτης εκδοτικής παραγωγής του Ρήγα, που εγκαινιάστηκε το 1990 με το Σχολείο των Τελικάτων Εραστών Φυσικής Απάντησης με αυτά που μόλις είπαμε. Ωστόσο, η ποιότητα και το περιεχόμενο του εγχειρήματος είναι πλέον διαφορετικά. Πρόκειται για συλλογικά έργα που εφορούνται από έντονο αρχαιόφιλο πατριωτικό πνεύμα. Πράγματι, οι 2 συλλογικές εκδόσεις στις οποίες αναμίχθηκε ο Ρήγας 96-97 είναι μεταφράσεις έργων της σύγχρονης δυτικής λογοτεχνικής παραγωγής, αρχαιοελληνικής θεματολογίας και ελευθερόφρονος πνεύματος. Ο ηθικός τρίπους είναι ένα τρίπτυχο που περιλαμβάνει έργα του Μεταστάζιο, τα Ολύμπια, είναι γραμμένο το 1933, πολύ νωρίτερα, και μεταφρασμένα ενδεχομένως από το Ρήγα, έργο του Μαρμοντέλ, η Βοσκοπούλα των Άλπαιων, μεταφρασμένη μάλλον από το Ρήγα, και του Γκέσνερ, ο τελευταίος ναύτης, μεταφρασμένος από τον σύντροφο του Ρήγα, τον Αντώνιο Κορονιό. Ο ελευθερόφρον πατριωτικός τόνος κυριαρχεί, καθώς το λιμπρέτο του Μεταστάζιο ζωντανεύει την ατμόσφαιρα των Ολυμπιακών Αγώνων στην αρχαία Ελλάδα. Η Βοσκοπούλα των Άλπαιων, πέραν του γεγονότος ότι προωθούσε τις ιδέες του Ρουσό, περιβαλλόταν από την δημοκρατική έγκλη της προσχώρησης του γυρεότατου πλέον Μαρμοντέλ στη Γαλλική Επανάσταση, νομίζω τον έχω εδώ, ναι, και την εκλογή του την ίδια εκείνη χρονιά 97 στη Γερουσία. Ένα προλογικό σημείωμα πληροφορούσε τον αναγνώστη για την εκλογή του Μαρμοντέλ και παρέθεται από την ομιλία του Μαρμοντέλ. «Ο γερός της πατρίδος Έρος εμφολεύει στην καρδίαν και η καρδία δεν γυράσκει ποτέ». Εξάλλου, η εφημερίδα των αδερφών Πουλίου, στο φύλλο της Δευτέρας Μαΐου του 1797, δημοσίευσε το πλήρες κείμενο της ομιλίας του υπέργυρου δημοκράτη πατριώτη. Ήταν κοντά 90 χρονών ο Μαρμοντέλ τότε. Τώρα, το ταξίδι του Νέου Ανάχαρση, που είναι το κεντρικό μας θέμα, νομίζω, και αυτό που σχετίζεται άμεσα με τη χάρτα, του Αμπά Μπαρτελεμί, ήταν ένα κορυφαίο κείμενο μανιφέστο του νέου ουμανισμού, μια ουτοπική αναβίωση της ελληνικής αρχαιότητας ανάμεσα στη μάχη των Λεύκτρων και τη μάχη της Χερόνιας. Με άλλα λόγια, ένα χρονικό του τέλους χρόνου των ελευθέρων ελληνικών πόλεων.
Στους αντίποδες του ταξιδιού του τηλέμαχου, του Φενελόν, του 1699, που φιλοδοξούσε να εκπαιδεύσει το διάδοχο του θρόνου, εμφυσώντας του την αρετή των βασιλέων του Ομήρου, το ταξίδι του Νέου Ανάχαρση, το ταξίδι του Νέου Ανάχαρση φιλοδοξούσε να εκπαιδεύσει τους πολίτες της νεωτερικής κοινωνίας, εμφυσώντας τους αστικά πρότυπα δημόσιου και ιδιωτικού βίου. Στην ελληνική μάλιστα εκδοχή του και στον ορίζοντα των προσδοκιών των Ελλήνων πατριωτών, η αναβίωση αυτή της ελληνικής αρχαιότητας προσλάμβανε τον χαρακτήρα πατριδογνωσίας. Η Χάρτα του Ρήγα συνδέεται με την ελληνική έκδοση του Ανάχαρση χωρίς να είναι ένα απλό βοηθητικό χαρτογραφικό της εξάρτημα. Η Χάρτα εμφορείται από το ίδιο πνεύμα πατριωτισμού και πολιτικού φιλελευθερισμού που εμπνέει τον νέο Ανάχαρση, στην ιδέα της παλιγενεσίας, της αναβίωσης των αρχαίων ελληνικών πολιτικών και πολιτιστικών αξιών. Η στροφή στην κλασική αρχαιότητα χαρακτηρίζει τον νεουμανισμό των ύστερων φώτων. Η στροφή αυτή χαρακτηρίζει εξίσου τη δυτική παιδεία της εποχής, όσο και τις ενασχολήσεις των Ελλήνων λογίων πατριωτών της Βιέννης. Ας σημειωθεί εδώ ότι οι άλλοι δύο μεταφραστές του 4ου τόμου του Ανάχαρση είχαν ήδη ασχοληθεί με εκδόσεις αρχαίας ελληνικής θεματολογίας. Ο πολυμήχανος και πολυπαθής Γεώργιος Βεντότης, πολυπαθής, κατέληξε σε άσυλο. Εξέδωσε τα ποιμενικά του Λόγκου και αναμίχθηκε μεταξύ πολλών άλλων στην ελληνική έκδοση της ηθικής ιστορίας του Βελισσάριου του Μαρμοντέλ και της ηθικής περιήγησης του Κύρου, βασιλέως των Περσών, του Ραμσέ. Ο πολυμαθής ιατρός και ποιητής με έντονο πατριωτικό παλμό Γιώργος Σακελάριος έτρεφε από την πλευρά του μια ενθουσιώδη λατρεία για την ελληνική αρχαιότητα. Συλλέκτης νομισμάτων και αρχαιοτήτων, ενδεχομένως ο πρώτος μεταξύ των Ελλήνων, μεταφραστής θεατρικών έργων αρχαίας ελληνικής θεματολογίας, Τηλέμαχος και Καλύψο, Ορφέας και Ευρυδίκη, Κόρδος ή το πρότυπο της αγάπης για την πατρίδα, μεταφραστής του παιδαγωγικού εγχειριδίου του Μόλτ Βαν Χάουερ, την αρχαιολογία συνοπτική των Ελλήνων, Βιέννη, Βεντότης, 1796, και του εγχειριδίου του Μπουγκενβίλ για τις ελληνικές αρχαιότητες που παρέμεινε ανέκδοτο. Στον πρόλογο του πρώτου τόμου του Ανάχαρση, ο Σακελάριος απευθύνεται στους φιλέλληνες αναγνώστες ως ενθουσιασμένος επενέτης των λαμπρών προγόνων του γένους. Πολύ μεγαλύτερος όμως αισθάθη ο ζήλος των ομογενών μας, γράφει ο Σακελάριος, από τους οποίους όσοι μεν εις άλλας διαλέκτους ανέγνωσαν ταύτην την περιήγηση, τον Ανάχαρση, εδρόσιζον το βιβλίον με δάκρυα, βλέποντες εν αυτό ζωηρωτάτως εκτεθειμένα στας πράξεις και την εικόνα των λαμπρών προγόνων μας. Εις αυτό χρήμα ήδη καταπεπισμένος ημί, ότι οι φιλοπάτριδες Έλληνες άκραν δεικνύουσιν υποδοχή της τιάφτης των προγόνων μας ιστορία. Ενή θέλουσι ήδη ζωηρότατα και χαραγμένη την εικόνα των λαμπρών προγόνων μας, ή την εσέλαμψαν υπερ άπαν γένος και άφησαν την λαμπράν φήμη των διόλων των αιώνων. Η επίδραση της ενθουσιώδους και πατριωτικής αρχαιοφιλίας του Γεώργιου Σακελάριου στο έργο του «Φύση φιλέλληνα Ρήγα», όπως δήλωνε ο ίδιος, και ειδικότερα στο σχεδιασμό της χάρτας δεν έχει εκτιμηθεί στις σωστές της διαστάσεις. Η ανάδειξη του ταξιδιού του νέου Ανάχαρση σε θέατρο πατριδογνωσίας, η αιμονή του στην αναβίωση της ελληνικής αρχαιότητας, η πίστη του στη δύναμη των υλικών της καταλήπων, των νομισμάτων ιδίως, ως επιζώντων απτών μνημείων της ελληνικής αριστείας, όλα φανερώνουν ένα πλέγμα σχέσεων μεταξύ του Σακελάριου και της χάρτας, του αρχαιογνωστικού της εγκυκλοπαιδισμού, του καταλόγου των μεγάλων ανδρών που περιλαμβάνει και ιδίως των νομισμάτων της που οφείλουμε να έχουμε στο εξής υπόψη. Κυρίες και κύριοι, ας μου επιτραπεί εδώ μια σύντομη φιλολογική εκτροπή. Θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα έλασον αλλά αποκαλυπτικό τεκμήριο της σταδιακής ορίμανσης του φιλελληνικού πατριωτισμού του Ρήγα, του φιλελληνικού του αρχαιόστροφου, που προσφέρει η χειρόγραφη επεξεργασία της χάρτας της Βλαχίας. Την εντόπισε η Άννα Αβραμέα στην Εθνική Βιβλιοθήκη της Γαλλίας πριν από αρκετά χρόνια. Ο λόγος εδώ για την επεξήγηση της χαρτογραφικής σήμανσης για τα αρχαία μνημεία. Είναι μια λεπτομέρεια, αλλά θέλω να σταθώ. Στο πρότυπο του Ρήγα, το χάρτη του Ρούντορφ, η σήμανση για τα αρχαία μνημεία αποδίδεται ως μονουμέντα, καθώς ο χάρτης έχει συνταχθεί στα λατινικά. Στη χειρόγραφη επεξεργασία του, ο Ρήγας αποδίδει τον όρο μονουμέντα ως απομνημονεύματα, ενώ στον έντυπο χάρτη, που τυπώθηκε στη Βιέννη το 1997, ως αρχαιότητες.
η σταδιακή κατανόηση και η τελική απόδοση του όρου, όσο μικροσκοπικό τεκμήριο και αν είναι, παραμένει ενδεικτικό της διαμόρφωσης της αρχαιογνωσίας του Ρήγα και υποδεικνύει το ρόλο που διαδραμάτισαν οι αρχαιόφιλοι Έλληνες λόγοι της Βιέννης. Ο τρίτος άξονας της εκδοτικής δραστηριότητας του Ρήγα κατά τους τελευταίους μήνες, είπαμε, ο πρώτος είναι η χαρτογραφία η αυλική, ο δεύτερος είναι τα περί των ανάχαρση και τα αρχαιογνωστικά και ο τρίτος άξονας της εκδοτικής του δραστηριότητας αποτελεί κατά κάποιο τρόπο συνέχεια του ενθουσιώδους πατριωτισμού που μόλις είδαμε. Η διαδικασία μετάλλαξης του λόγιου πατριωτισμού σε επαναστατική δράση έχει καταγραφεί από τους οικείους του Ρήγα. Ο Ρήγας, δεν ξέρω αν το έβαλα, δεν το έβαλα. Ο Ρήγας απεκάλυψεν εις αυτόν την επαναστατική πρόθεση ειν είχε, συντάσσον τους χάρτας και μεταφράζον τον ανάχαρσιν, δήλωσε στις Αυστριακές Ανακριτικές Αρχές ο σύντροφος του Ρήγα, ο Ευστράτιος Αργέντης. Στα μέσα του 1797, καθώς οι δημοκρατικοί Γάλλοι πλησιάζουν στα Επτάνησα, ο Ρήγας ριζοσπαστικοποιείται. Ο λόγος εδώ για την μετάβαση από τις ιδέες στην πράξη, στην προετοιμασία της Επανάστασης και την ανακήρυξη της ελληνικής δημοκρατίας. Ο τρίτος αυτός άξονας συνοψίζεται στο ολιγοσέλιδο βιβλιάριο που συνέταξε ο Ρήγας και τιτλοφόρησε «Νέα πολιτική διοίκηση των κατοίκων της Ρούμελης, της Μικράς Ασίας, των Μεσογείων νήσων και της Βλαχομπογδανίας». Το ανατρεπτικό αυτό φυλάδιο τυπώθηκε μυστικά στο τυπογραφείο των αδερφών Μαρκίδων Πουλίου, περιλάμβανε την επαναστατική προκήρυξη του Ρήγα, έναν επαναστατικό ύμνο κατά το πρότυπο της Μασσαλιώτιδας και ένα σχέδιο συντάγματος κατά το πρότυπο του Γαλλικού Επαναστατικού Συντάγματος του 1793. Με εξαίρεση τους χάρτες της Βλαχίας και της Μολδαβίας, που πρέπει να θεωρηθούν ως απλή βιοποριστική εκδοτική δραστηριότητα, οι κοινοί παρονομαστές που διατρέχουν το έργο του Ρήγα κατά τους τελευταίους μήνες του βίου του είναι ο πατριωτισμός και η εξέλιξή του σε φιλελεύθερο δημοκρατικό φρόνημα και ο φιλελληνισμός ως στροφή στις αξίες της ελληνικής αρχαιότητας. Στο πλαίσιο αυτό, καταλυτική φαίνεται η σχέση του Ρήγα με τον Γεώργιο Σακελάριο ως προς τη διαμόρφωση της πατριωτικής του αρχαιοφιλίας και εξίσου καταλυτική η σχέση του με τον Γεώργιο Μαρκίδη Πουλίου ως προς τη διαμόρφωση των δημοκρατικών και επαναστατικών ιδεών του. Είναι, οι έρευνες που έχουν γίνει στα αρχεία τα γαλλικά έχουν αποδείξει ότι ο Μαρκίδης Πούλιος, ο Γεώργιος, ήταν πράκτορας, θα το λέγαμε σήμερα, άνθρωπος των Γάλλων στη Βιέννη εκείνη την εποχή. Όντας φύση φιλέλλην και με έμφυτη επαναστατική πρόθεση, το φύση φιλέλλην, στο αίμα του δηλαδή, φύση φιλέλλην, το δηλώνει ο ίδιος, η έμφυτη επαναστατική πρόθεση είναι του Αργέντη, ο Ρήγας βιώνει το πατριωτικό αίσθημα βιωματικά και το συνδέει με το αίσθημα της θρησκευτικότητας. Σύμφωνα με τα όσα ο ίδιος δηλώνει στις Αυστριακές Ανακριτικές Αρχές, θερμότερη επιθυμία του μετά τη σωτηρία της ψυχής του ήταν να δει τους Τούρκους να εκδιώκονται από την Ελλάδα. Αξίζει να τονιστεί εδώ ότι η βαθιά χριστιανική του πίστη δεν κλονίζεται από το γαλλικό ιακωβινισμό. Στα κυβότια με το επαναστατικό υλικό που κατάσχεσε η αυστριακή λογοκρισία, βρίσκουμε ανάμεσα στις επαναστατικές προκηρύξεις, τους χάρτες και τα αντίτυπα του Ανάχαρση, 10 αντίτυπα μιας ελληνικής έκδοσης της Καινής Διαθήκης. Κυρίες και κύριοι, όπως συμβαίνει στις απαρχές κάθε προσπάθειας ανανέωσης, τα νεωτερικά στοιχεία επικάθονται στο παραδοσιακό υπόστρωμα, το οποίο συχνά καλύπτουν επιφανειακά, χωρίς να λιώνουν την ουσία του. Έτσι, και στην περίπτωση του Ρήγα, το παραδοσιακό υπόστρωμα διακρίνεται σταθερά στα περισσότερα σημεία του έργου του. Το βλέπουμε καθαρά στη φυσική του γλώσσα και στο δημώδες ύφος της ποίησής του. Τον αναγνωρίζουμε στην έκδοση των αυτοκρατορικών χρησμών του Αγαθάγγελου του Θεόκλου του Πολυειδή. Το ξαναβρίσκουμε στη χάρτα και στη νέα πολιτική διοίκηση. Η νεωτερική εικόνα του έθνους, όπως την επεξεργάστηκε η Γαλλική Επανάσταση, δεν μπορεί να γίνει ακόμα πλήρως αντιληπτή και να λειτουργήσει ως καταλύτης των εξελίξεων. Αντί αυτής, παραμένει η παραδοσιακή έννοια του χριστιανικού γένους, όπως αυτή διαμορφώθηκε εντός των αυτοκρατορικών σχημάτων του Βυζαντίου και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η έννοια αυτή του γένους μεταφράζεται σε Ελλάδα στη χάρτα και σε ελληνική δημοκρατία στη νέα πολιτική διοίκηση.
Αυτοκρατορικά οράματα λιθαργούσαν στο θυμικό των κατακτημένων Ελλήνων. Το πιστοποιούν χρησμολογίες και θρύλοι, όπως εκείνος του μαρμαρωμένου βασιλιά στη λαϊκή παράδοση, αλλά και η φυλάδα του Μέγα Αλέξανδρου στη δημόδη λογοτεχνία, με τις πολλαπλές της εκδόσεις. Ας θυμηθούμε εδώ τη μεσιανική επίκληση του αυτοδίδακτου εμπόριου Ιωάννου Πρίγκου, του ευεργέτη της σχολής της Αγοράς, με τα βιβλία του οποίου ο Ρήγας έμαθε τα πρώτα του γράμματα. «Ασήκωσε Θεέ μου έναν άλλον Αλέξανδρο». Και ο Ρήγας αυτοσχεδίασε με τη σειρά του στο θέμα του Αλεξάνδρου, αμέσως μόλις ολοκλήρωσε την έκδοση της χάρτας, τυπώνοντας την προσωπογραφία του αρχαίου στρατηλάτη. Πρόκειται για μια χαλκογραφία μεγάλων διαστάσεων, 43 επί 27 εκατοστά, χαραγμένη από τον Φραντς Μούλερ, τον ίδιο χαράχτη της χάρτας, με δίγλωσσο σχολιασμό ελληνικά και γαλλικά. Η προσωπογραφία του Αλέξανδρου πλαισιώνεται από εκείνους των στρατηγών και διαδόχων του, Αντίγονος, Κάσανδρος, Πτολεμαίος και Σέλευκος, καθώς και από 4 σκηνές της εκστρατείας του στην Ασία: τη θριαμβική είσοδο στη Βαβυλώνα, την νίκη στο Γρανικό και την τελική ήττα του Δαρίου και την παράδοση της οικογένειάς του στον Αλέξανδρο. Η εικόνα είναι αφιερωμένη από τον Ρήγα στους Έλληνες και τους Φιλέλληνες, όπως και η χάρτα. Κυρίες και κύριοι, δεν θα ήμασταν μακριά από την πραγματικότητα αν λέγαμε ότι η σύντομη τροχιά του Ρήγα, παρά τη ριζοσπαστική κατάληξή της με τη διατύπωση μιας νεωτερικής επαναστατικής πρότασης, όχι μόνο δεν ξεφεύγει από τον παραδοσιακό ορίζοντα της κοινωνίας του κατακτημένου γένους, αλλά επιπλέον του προσδίδει νέο περιεχόμενο σε παραδοσιακές έννοιες και αξίες. Παρά τη διάθεση νεωτερισμού, σύνηθες, αν όχι πάγιο χαρακτηριστικό του φαναριώτικου διαφωτισμού, ο Ρήγας συντηρεί και ανανεώνει τα σχήματα ενός παραδοσιακού πατριωτισμού, όπως αυτά εκφράζονται στη δημόδη ποίηση, τη λαϊκή παράδοση, αλλά και τη μεσιανική χρησμολογία. Με το πηγαίο, φυσικό πατριωτικό του αίσθημα, τη βαθιά χριστιανική του πίστη, τη συνεχή του περιπλάνηση εντός και εκτός της αυτοκρατορίας και τη συναναστροφή σημαντικών ανθρώπων της εποχής του, με τη γνήσια δημόδη φλέβα που διαπερνά το σύνολο του έργου του, ο Ρήγας εκφράζει την κορύφωση των μύχιων βαθιά ριζωμένων παραδοσιακών αξιών της κοινωνίας του γένους. Η σύλληψή του, η παράδοσή του στις Οθωμανικές αρχές και η θανάτωσή του τον ανέδειξαν σε εμβληματική μορφή των αγώνων για την εθνική ανεξαρτησία. Ωστόσο, η μοναδική στη νεότερη ιστορία μας διαρκής επικαιρότητα και αποδοχή του φανερώνει την αντοχή των προεθνικών αξιών του αυτοκρατορικού γένους και αναδεικνύει το Ρήγα σε αρχετυπική μορφή μιας αυθεντικής ελευθεροφροσύνης και ενός γνήσια βιωματικού πατριωτικού αισθήματος. Θα περάσω τώρα στο δεύτερο μέρος, στην παρουσίαση της χάρτας. Πιο λίγο νερό. Είναι μεγάλο το κείμενο, έχει πιάσει όλη την οθόνη. Την εποχή εκείνη, 1788, παραμονές της Γαλλικής Επανάστασης, θυμόταν στα 1826 ο γραμματέας της Ακαδημίας των Inscriptions et Belles Lettres, Joseph Bondacier, ένα αναπάντεχο θέαμα ήρθε να εντυπωσιάσει και να εκπλήξει τα πνεύματα. Ένας Σκύθης εμφανίστηκε ξαφνικά ανάμεσά μας. Ένας Σκύθης που είχε δει τον Φίλιππο να ανεβαίνει στο θρόνο της Μακεδονίας, τον ηρωισμό της ελευθερίας να αντιμάχεται για 22 χρόνια την πολιτική ευφυΐα. Τη δημοκρατική Ελλάδα θα μένει στην ίδια της τη δόξα, να πέφτει στα χέρια αυτού του βασιλιά και τον γιο του, τον Αλέξανδρο, να προαναγγέλει στη μάχη της Χερώνιας την καταστροφή της αυτοκρατορίας των Περσών. 20 αιώνες χώριζαν τις απόψεις του από τις δικές μας, αλλά αυτό δεν εμπόδισε όλους μας να στραφούμε σε αυτόν, στις συναρπαστικές αφηγήσεις του, την αρχαία χάρη της γλώσσας του, το βάθος και την ορθότητα των παρατηρήσεών του. Αυτός, ο Σκύθης, διηγούνταν όλα όσα είχε δει και όλοι μας, παρασυρμένοι από το μεγαλείο των γεγονότων και την αξιοπιστία του αφηγητή τους, υποκύπταμε σε μια ψευδαίσθηση, δυστυχώς περαστική. Πιστέψαμε πως είχε έρθει πια το πλήρωμα του χρόνου, πως είχε πια εκπληρωθεί η παλιά υπόσχεση στις μούσες και την ανθρωπότητα, πως είχε έρθει η πολυπόθητη ώρα της Ανάστασης της Ελλάδας. Το ιστορικό αφήγημα του Αβά Jean-Jacques Barthélemy, το ταξίδι του νεοανάχαρσης στην Ελλάδα, κυκλοφόρησε τις παραμονές της Γαλλικής Επανάστασης και επέδρασε με τρόπο καταλυτικό στις συνειδήσεις. Το έργο
κάτω από το ένδυμα της περιήγησης ενός νεαρού φιλέλληνα σκύθη στην Ελλάδα, ανάμεσα στη μάχη των Λεύκτρων και στη μάχη της Χερόνιας, ήταν μια ουτοπική αναβίωση της ελληνικής αρχαιότητας στα τέλη των κλασσικών χρόνων και, ταυτόχρονα, μια ανακεφαλαίωση και επικαιροποίηση της δυτικής αρχαιογνωσίας. Η ανάγνωση της ελληνικής αρχαιότητας από τον Αμπά Μπαρτελεμί ανταποκρινόταν στις ζητήσεις της εποχής, καθώς οι κοινωνίες, τα πολιτικά συστήματα και οι θεσμοί της Σπάρτης και των Αθηνών απαρτίζουν το μεγαλύτερο μέρος του κειμένου. Τέλος, οι ελληνικές ιδέες και έννοιες του έργου απορροφήθηκαν αμέσως από την επαναστατική ιδεολογία. Προκειμένου να υποβοηθηθεί η ανάγνωση του ταξιδιού του Ανάχαρση, να συμπληρωθεί ο ηθικός πίνακας της αρχαιότητας από τον φυσικό, σύμφωνα με τη διατύπωση του Ντασιέ, ο ελληνιστής γεωγράφος Jean-Denis Barbier du Bocage ανέλαβε να εκπονήσει έναν ιστορικό γεωγραφικό άτλαντα της Ελλάδας των χρόνων που πραγματευόταν το βιβλίο. Ο άτλαντας του Μπαρμπιέ πρότεινε μια οπτική αναπαράσταση και τεκμηρίωση των ύστερων κλασσικών χρόνων, καθώς πέρα από τους χάρτες περιλάμβανε ένα... Αυτή είναι η Ελλάδα. Καθώς πέρα από τους χάρτες περιλάμβανε ένα πλούσιο υλικό σχετικό με την τοπογραφία των σημαντικών ιστορικών κέντρων της εποχής, Θερμοπύλες, Σαλαμίνα, Πλατές, όσο και των πολιτικών και πολιτιστικών κέντρων, Αθήνα, Δελφή, Ολυμπία, Σπάρτη. Και πέραν αυτών, ο Άτλαντας περιλάμβανε σχέδια αρχαίων ελληνικών μνημείων, όπως ο Παρθενώνας και το Θησίο, αλλά και κατόψεις ελληνικών σπιτιών, γυμναστηρίων και θεάτρων. Το ταξίδι του Νέου Ανάχαρση με το χαρτογραφικό αρχαιογνωστικό του παράρτημα στάθηκε μια από τις μεγαλύτερες εκδοτικές επιτυχίες της εποχής. Επανεκδόθηκε με εξαιρετική πυκνότητα και μεταφράστηκε στις περισσότερες ζωντανές γλώσσες της εποχής, σε σημείο ώστε να μπορεί δίκαια να θεωρηθεί ως το μανιφέστο του δυτικού νεοουμανισμού. Λογικό και αναμενόμενο ήταν το ταξίδι να συγκινήσει τους Έλληνες διανοούμενους της εποχής. Όπως είδαμε, το έργο μεταφράστηκε μερικά, πρώτος και τέταρτος τόμος μόνο, στα ελληνικά, από τον Γιώργιο Σακελάριο, τον Γιώργιο Βεντότη και τον Ρήγα. Ο πρώτος και ο τέταρτος τόμος της ελληνικής μετάφρασης κυκλοφόρησαν στη Βιέννη το 1797, δηλαδή 7 χρόνια 8 μετά την πρώτη έκδοση. Στο πλαίσιο της ελληνικής έκδοσης του Ανάχαρση, ο Ρήγας εξέδωσε την ίδια χρονιά δεν ακούγομαι καθόλου. Τώρα ήταν κλειστό τόση ώρα. Συγγνώμη. Από πού να αρχίσω, συνεχίζω εκεί που ήμουν. Λοιπόν, στο πλαίσιο της ελληνικής έκδοσης του Ανάχαρση, ο Ρήγας εξέδωσε την ίδια χρονιά το μεγάλο χάρτη της Ελλάδας σε 12 φύλλα, χαραγμένο από τον Φραντς Μίλλερ, την περίφημη χάρτα. Χάρτα της Ελλάδος. Διαβάζουμε τον τίτλο από εδώ. Αλλά καλύτερα να σας το διαβάσω και να βλέπετε το χάρτη. Χάρτα της Ελλάδος. Ενή περιέχονται, ενήσι αυτής και μέρος των εις την Ευρώπην και Ασίαν πολυαρίθμων απικιών αυτής, περιοριζομένων απ' Ανατολών δια των μύρων της Λυκίας μέχρι του Αργαθωνίου όρους της Βυθινίας, απάρκτου βόρεια δια του Ακερμανίου των Καρπαθίων ορών στα Καρπάθια και του Δουνάβεως και Σάβα ποταμών, Καρπάθια Δούναβης. Από δυσμών δια του Ούνα και του Ιωνίου Πελάγους, από δε Μεσημβρίας νότια δια του Λιβικού, τα πλοίο με τα παλαιάς και νέας ονομασίας, δηλαδή κρατάμε Ελλάδα, νησιά, απικίες, παλαιές και νέες ονομασίες. Προς δε 9 επιπεδογραφίε περιφήμων πόλεων και τόπων αυτής συντείνουσε στην κατάληψη του Νέου Αναχάρσιδος. Μία χρονολογία των βασιλέων και μεγάλων ανθρώπων αυτής είναι εδώ και στην κορφή. Μία χρονολογία μια χρονολογία των βασιλέων και μεγάλων ανθρώπων αυτής, 161 στύποι ελληνικών νομισμάτων, ερανισθέντων εκ του Αυτοκρατορικού Ταμείου της Αυστρίας, προς αμυδράν ιδέαν της αρχαιολογίας. Εν σώμα εις 12 τμήματα, νυν πρώτον εκδοθήσα πάντα του Ρήγα Βελεστινλή Θεταλού, χάριν των Ελλήνων και Φιλελλήνων. 1797, εχαράχθη παρά του Φρανσουά Μίλλερ εν Βιέννα. Η χάρτα λοιπόν συγκροτείται από 12 φύλλα διαστάσεων 500 επί 700 χιλιοστά το καθένα, με συνολικές διαστάσεις 2 επί 2,1 μέτρα.
Θα τη δούμε, φαντάζομαι, τη χάρτα μετά. Περιλαμβάνει κάτω από το φύλλο του τίτλου της, στο κάτω αριστερό μέρος, την επιπεδογραφία της Κωνσταντινούπολης, όπου είχε τυπωθεί και κυκλοφορήσει αυτοτελώς την προηγούμενη χρονιά. Δεν την έχει αλλάξει, έχει αφήσει και τη χρονολογία την προηγούμενη και το πλαίσιό της το διαφορετικό. Τα 12 φύλλα της χάρτας χαράχθηκαν από το Φραντσε Μιούλερ και τυπώθηκαν από το τυπογραφείο του Νίτς. Όπως δηλώνεται στον τίτλο της, η χάρτα επικοινωνεί με τον Άτλαντα του Μπαρμπιέ του Μποκάζ. Ο Ρήγας ενθέτει στη χάρτα 7 τοπογραφικά σχέδια από τον Άτλαντα του Μπαρμπιέ, πλατεές, Σαλαμίνα, Αθήνα, Θερμοπύλες, Σπάρτη, Ολυμπία και Δελφή, την κάτοψη του αρχαίου ελληνικού θεάτρου και την κάτοψη του αρχαίου ελληνικού θεάτρου. Τα τοπογραφικά αυτά σχέδια συνέτειναν, σύμφωνα με τον τίτλο, στην κατάληψη του νέου Αναχάρσιδος. Η σύνδεση ανάμεσα στη χάρτα και την περιήγηση του Ανάχαρση λειτουργεί εξάλλου και αντιστρόφως. Σε αρκετά σημεία του 4ου τόμου της μετάφρασης, του κομματιού του τόμου που έχει εκπονήσει ο Ρήγας και αφορά και όλα στην Ολυμπία και τους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι μεταφραστές, ο Ρήγας, παραπέμπει στη χάρτα. Οι πρώτες παραπομπές κάνουν λόγο για τη χάρτα του Ρήγα, ωστόσο από ένα σημείο και μετά θεωρείται ότι η χάρτα είναι εξάρτημα φυσικό του κειμένου και βοήθημα για την ανάγνωση του Ανάχαρση, οι παραπομπές είναι άμεσες. Ο αρχαιογνωστικός χαρακτήρας της χάρτας ενισχύεται εξάλλου από τα 161 ελληνικά, ρωμαϊκά και βυζαντινά νομίσματα που είναι διάσπαρτα παντού στο χάρτη προς αμυδράν ιδέαν της αρχαιολογίας. Λοιπόν, αυτή είναι η Κωνσταντινούπολη. Λοιπόν, ο Ρήγας δεν υιοθετεί τον γεωγραφικό ορισμό της Ελλάδας που προτείνει ο Μπαρμπιέ, ο οποίος περιορίζει την Ελλάδα στις νοτίους του Ολύμπου περιοχές. Ο Ρήγας δεν αναγνωρίζει στο χάρτη αυτό τη γεωγραφική διασπορά του γένους του. Επιθυμώντας να παρουσιάσει την παρουσία των Ελλήνων στον ευρύτερο χώρο των Βαλκανίων και της Δυτικής Μικράς Ασίας, ο Ρήγας στράφηκε σε άλλα χαρτογραφικά πρότυπα της αρχαίας Ελλάδας, που κάλυπταν μια ζώνη κατά πολύ ευρύτερη. Έτσι, επιλέγει να στηριχθεί σε ένα διάσημο για την εποχή εκείνη χάρτη της αρχαίας Ελλάδας, τον χάρτη του Guillaume de Lille, έργο σε 2 φύλλα των αρχών του 18ου αιώνα. Ο χάρτης του Ντελίλ ήταν ίσως ένας από τους πιο διαδεδομένους χάρτες της αρχαίας Ελλάδας κατά τον 18ο αιώνα, η φήμη του χαρτογράφου απαράμιλη. Οι ιστορικοί χάρτες του Ντελίλ ή οι χάρτες αρχαίας γεωγραφίας, όπως τους έλεγαν τότε, έγιναν σε συνεργασία με τον πατέρα του, Guillaume de Lille, ιστοριογράφου του Λουδοβίκου του 14ου. Ο χάρτης κυκλοφόρησε το 1707 σε 2 ανεξάρτητα φύλλα, βλέπετε μια αργότερα έκδοση, αλλά είναι η ίδια, Ελλάς βόρειο μέρος και Ελλάς αρχαία νότιο μέρος και διαφορετικές εκδόσεις, ένα μέρος να επαναλαμβάνεται, ένα γεωγραφικό μέρος να επαναλαμβάνεται. Στον χάρτη αυτό προτείνεται μια αναλυτική αποτύπωση της παρουσίας των Ελλήνων κατά τους ρωμαϊκούς αυτοκρατορικούς χρόνους. Δηλαδή, είναι σημαντικό σε έναν ιστορικό χάρτη ποιο είναι το σημείο θέασης του χαρτογράφου, δηλαδή ποια είναι τα πιο νέα τοπονύμια τα οποία έχει μέσα. Ο χάρτης έχει το Βυζάντιο ως Κωνσταντινούπολη. Άρα μπορούμε να πούμε ότι η γωνία θέασης των Ντελίλ είναι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορική χρόνη και η πρώτη χρόνη της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η επιλογή του χάρτη της Ελλάδας των Ρωμαϊκών Αυτοκρατορικών χρόνων ως προτύπου της χάρτας του Ρήγα αναδείκνυε την πολιτική και διοικητική ενότητα του ελληνικού στοιχείου, που επιτεύχθηκε μόνο κατά τους αυτοκρατορικούς χρόνους, γεγονός που ενισχύεται με την ένθεση στη χάρτα της επιπεδογραφίας της Κωνσταντινούπολης, πολιτικού, πολιτιστικού και θρησκευτικού κέντρου του ελληνισμού. Η μετάβαση από την ρευστή εθνοπολιτιστική έννοια των Ελλήνων, της διάχυσης και των διασπορών τους, σε μια τυποποιημένη χαρτογραφική εικόνα της Ελλάδας και το σύνθετο ορισμό που αυτή επέβαλε, αποτελεί ένα κέριο εγχείρημα, μια βαθιά πολιτική, πολιτιστική και ιδεολογική διεργασία. Για το λόγο αυτό, η χάρτα δεν πρότεινε απλά ένα αρχαιογνωστικό βοήθημα για την κατανόηση του Ανάχαρση, αλλά ένα σύνθετο εργαλείο που επιχειρεί να ορίσει ιστορικά και πολιτιστικά την χώρα των Ελλήνων, αρχαίων και νεωτέρων. Η αδυναμία να οριστεί ο χώρος των Ελλήνων ως πολιτική χωρική οντότητα, με άλλα λόγια ως πλέγμα θεσμικών, εξουσιαστικών και εθνοπολιτιστικών χωρικών παραμέτρων, οδηγεί το Ρήγα στην επιλογή της ιστορικής διάχυσης του ελληνικού πληθυσμού στην περιοχή ως βασικού γεωγραφικού συντελεστή.
Η χάρτα, όπως δηλώνεται αμέσως στον τίτλο της, είναι ένας χάρτης της ιστορικής γεωγραφικής εξάπλωσης των Ελλήνων μέσω των διαδοχικών απικιστικών εξορμήσεων. Χάρτα της Ελλάδας, ενή περιέχονται νήσι αυτής και μέρος στην Ευρώπη και Μικρά Ασία πολυαρίθμων απικιών αυτής. Η γεωγραφία των αρχαίων απικισμών λειτουργεί ως υπόβαθρο, προκειμένου να αναπτυχθεί η γεωγραφική διασπορά και οι ιστορικές μεταμορφώσεις του ελληνικού στοιχείου από τους χρόνους τους αρχαϊκούς έως την εποχή της σύνταξης του έργου. Στο γεωγραφικό πλαίσιο του αρχαίου ελληνικού απικισμού, ο Ρήγας εντάσσει τη θεαματική σε ποικιλία ονοματολογία των περιφερειών της Βαλκανικής και της Δυτικής Μικράς Ασίας που απαρτίζουν την περιφερειακή σύσταση της Ελλάδας. Η χάρτα περιλαμβάνει συνολικά 26 περιφέρειες, εκ των οποίων οι 16 είναι ευρωπαϊκές, στη Βαλκανική Χερσόνησο και στο Αιγαίο, και οι 10 ασιατικές, στη Δυτική Μικρά Ασία. Δεν σας τις διαβάζω, αλλά βλέπετε ότι είναι, άλλα είναι ελληνικά, άλλα είναι αρχαία, άλλα είναι νεότερα, άλλα είναι τουρκικά, άλλα είναι σλάβικα. Οι περιφέρειες αυτές, όπως και τα υπόλοιπα τοπονύμια της χάρτας, εκφέρονται με άτακτη τυπογραφική τυπολογία και είναι αρανισμένα άλλοτε από την ονοματολογία της αρχαιότητας, άλλοτε είναι οθωμανικά και άλλοτε είναι ελληνικά ή σλαβικά. Ο ίσος χειρισμός του σύγχρονου και του ιστορικού γεωγραφικού υλικού εμφορείται από το πατριωτικό προεθνικό όμως πνεύμα που επιχειρεί να συγκροτήσει μια ιστορική γενεολογία για τη διάχυτη ελληνική παρουσία στην περιοχή. Η απόπειρα ένταξης της διάχυσης του ελληνικού στοιχείου σε ένα ενιαίο γενεαλογικό σχήμα οδηγεί τον Ρήγα να πλαισιώσει κυριολεκτικά την χάρτα από τη διαδοχή επιφανών αρχαίων Ελλήνων και Ρωμαίων, Βυζαντινών και Οθωμανών αυτοκρατόρων, από την αρχαιότητα έως τις μέρες του. Ας σημειωθεί ότι η γενεαλογική αυτή συνέχεια αρθρώνεται γύρω από 3 κόμβους. Εδώ έχω μόνο 2. Δεν μπόρεσα να έχω φωτογραφία του τρίτου, θα τη βρω εδώ ίσως. 3 κόμβους τομές. Τον Αλέξανδρο, όπου σημειώνεται με κεφαλαία γράμματα, τη Ρωμαϊκή κατάκτηση, όπου σημειώνεται με τον Σταυρό. Και την Οθωμανική κατάκτηση, όπου είναι με την ημισέλινο, προτείνοντας με τον τρόπο αυτό ένα γενεαλογικό σχήμα 3 αυτοκρατοριών. Τέλος, ανάμεσα στα νομίσματα που κοσμούν το χάρτη, αρχαία, ρωμαϊκά και βυζαντινά, πολλά είναι εκείνα που αφορούν στα μακεδονικά βασίλεια, τον Αλέξανδρο και τους διαδόχους του, ανάμεσα στα οποία και ο Αλέξανδρος, αυτό είναι ενδιαφέρον πολύ, και ο Αλέξανδρος της Μαγκάλιας, σύγχρονη ονομασία του λιμανιού της Μαύρης Θάλασσας, στη θέση της αρχαίας Καλάτιδος. Και είναι και πολύ μεγαλύτερο από τις πραγματικές του διαστάσεις στον χάρτη. Η εικόνα της Ελλάδας που προτείνει ο Ρήγας ήταν η μόνη δυνατή επιλογή, καθώς εξέφραζε ποικίλες όψεις της πραγματικότητας, όπως τη βίωνε ο Ρήγας και η σύγχρονή του. Η κυριότερη από τις όψεις αυτές είναι η διάχυτη παρουσία των Ελλήνων εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η διάχυση αυτή είχε γίνει με ιστορικά άνισο τρόπο και πραγματοποιήθηκε σε διαφορετικούς χρόνους, στο πλαίσιο διαφορετικών διαδοχικών, απικιακών ή αυτοκρατορικών συγκροτημάτων στην περιοχή. Η επιλογή του Ρήγα ανταποκρίνεται επίσης στο θεσμικό ρόλο της ελληνικής μητέρας Εκκλησίας, που εκπροσωπεί, ποιμένει και μέσω της ελληνικής εκπαίδευσης που παρέχει, ομογενοποιεί σε κάποιο βαθμό τους ορθόδοξους πληθυσμούς της Οθωμανικής Ανατολής. Πράγματι, στη χάρτα του Ρήγα η Ελλάδα ταυτίζεται με τις περιοχές εκείνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στις οποίες υπερισχύουν οι χριστιανικοί πληθυσμοί. Η ταύτιση Ελλήνων και Χριστιανών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας αποτελεί μια πάγια θέση του Ρήγα, καθώς διατυπώνεται ρητά στις πρώτες αράδες του επαναστατικού του συντάγματος της νέας πολιτικής διοίκησης. Ο λαός, ο απόγονος των Ελλήνων, όπου κατοικεί την Ρούμελη, τη Μικρά Ασία, τα Μεσογείους νήσους, την Βλαχοβογδανία. Ένας ακόμα παράγοντας που επέδρασε αναμφισβήτητα στον προσδιορισμό της Ελλάδας από το Ρήγα προσέφεραν οι φιλελληνικές πολιτικές προτάσεις για την περιοχή και ειδικότερα η ρωσική. Σύμφωνα με αυτήν, μην ξεχνάμε τον Αγαθάγγελο και την έκδοσή του. Σύμφωνα με αυτήν, μια δραστήρια και εμπορική ελληνική αυτοκρατορία υπό την αιγίδα των Τσάρων θα αντικαθιστούσε τους Οθωμανούς στη βορειοανατολική Μεσόγειο. Ωστόσο, το όραμα του Ρήγα, όσο αυτοκρατορικό ή τοπικά οικουμενικό κι αν ήταν, καθώς ενσωμάτωνε στην Ελλάδα όλους τους πληθυσμούς της περιοχής, όλους τους χριστιανικούς πληθυσμούς της περιοχής, εμπνεόταν από τις ιδέες της Γαλλικής Επανάστασης και από αυτές.
Η ευρύχωρη Ελλάδα του Ρήγα, όπως την αποκάλεσαν οι σύγχρονοί της, αντιπροσωπεύει περισσότερο την ελληνική ανταπόκριση ή μια ελληνική ανταπόκριση στην εξαγωγή της Γαλλικής Επανάστασης, μια ελληνική δημοκρατική grande nation στα ανατολικά όρια της Ευρώπης. Η χάρτα έτσι συνδέεται έστω και άμεσα με το πατριωτικό επαναστατικό κίνημα του Ρήγα, με το πατριωτικό επαναστατικό κίνημα του Ρήγα, κίνημα εμπολής εμπνευσμένο από τη Γαλλική Επανάσταση και την προώθηση των δημοκρατικών Γάλλων στην Ανατολική Μεσόγειο. Κάτω από αυτό το πρίσμα μπορεί να ερμηνευθεί και η αφιέρωση του έργου στους Έλληνες και τους Φιλέλληνες. Ωστόσο, πρέπει να σημειωθεί εδώ ότι ο όρος Φιλέλλην απαντάται στο έργο του Ρήγα με το ουμανιστικό του περιεχόμενο, δηλαδή του πολιτισμένου ανθρώπου που καλλιεργεί τα ελληνικά γράμματα. Έτσι, ο όρος καλύπτει τους χριστιανικούς πληθυσμούς της αυτοκρατορίας και ειδικότερα τα μορφωμένα του στρώματα που χρησιμοποιούσαν τα ελληνικά ως κοινή γλώσσα εμπορίου και παιδείας. Η επιλογή του Ρήγα οδηγείται από την πραγματικότητα, την αναμφισβήτητη διάχυση των Ελλήνων εντός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είναι οι χριστιανοί Ρωμιοί ή Ουρουμ Χριστιγιάν, όπως τους περιέγραψε ο δάσκαλος του Ρήγα, ο Δημήτριος Καταρτζής, στα 1783. Εθνότητα του Οθωμανικού Αυτοκρατορικού Συγκροτήματος, οι χριστιανοί Ρωμιοί του Καταρτζή συγκροτούν μια αδύναμη πολιτεία, δικά του λόγια, διάσπαρτη στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μετέχουν υπό όρους σαφείς στην πολιτεία των κρατούντων, με γνωστούς νόμους πολιτικούς και ρητούς κανόνες εκκλησιαστικούς, με δικούς τους θρησκευτικούς και πολιτικούς άρχοντες, με περιουσίες συχνά σημαντικές και αξιώματα αναγνωρισμένα από την πύλη. Ενώ σε πολλά μέρη, λέει ο Καταρτζής, διατηρούν μικρούτζικα συστήματα πολιτικά με προνόμια. Η μετάβαση από την εθνοπολιτιστική πραγματικότητα των Ελλήνων στη χωρική έννοια της Ελλάδας έχει απασχολήσει και αρκετά τη διανόηση του γένους. Ο πληθυσμιακός ορισμός της Ελλάδας έχει ήδη βρει τη γραπτή διατύπωσή του αρκετά χρόνια νωρίτερα από τον Ιώσυπο Μησιόδακα, έναν άλλο οικείο του Ρήγα, ίσως και δάσκαλό του. Στο προήμιο, το πάνω-πάνω, στο προήμιο της ηθικής φιλοσοφίας, 1761, ο Μησιόδακας θεωρεί απαραίτητο να διασαφηνίσει τον όρο Ελλάδα και σημειώνει «Όταν λέγω Ελλάδα, εννοώ όλα στα διασποράς των Ελλήνων». Αντίστοιχες αντιλήψεις επικρατούν και στο γεωγραφικό έργο των άλλων μαθητών του Καταρτζή, του Φιλιππίδη και του Κωνσταντά. Στην ιδιωτική γεωγραφία, έργο που κυκλοφόρησε στη Βιέννη λίγα χρόνια πριν τη χάρτα, το είδαμε 1791, το έργο διακρίνει μια ευρωπαϊκή και μια ασιατική Ελλάδα, ο ορισμός της οποίας στηρίζεται αυστηρά σε πληθυσμιακά κριτήρια. Αφού περιγράψουν τους αρχαίους απικισμούς, σχεδόν όλες οι ακροιαλιές της Μεσογείου ήταν κατοικημένες από Έλληνες, οι Δημητρείς περιγράφουν την έκταση της σύγχρονης ελληνικής παρουσίας, διαπιστώνοντας τη συρρίκνωσή της. Και στο έργο των Δημητριαίων, η ιστορική διάχυση και η διασπορά των Ελλήνων αποτελεί τον βασικό γεωγραφικό συντελεστή του ορισμού της Ελλάδας. Στον αγωνιώδη και πολυσέλιδο ορισμό που δίνουν, 17 σελίδες, οι συγγραφείς συνυπολογίζουν στοιχεία σχετικά με την εθνολογία, τον πολιτισμό και κυρίως τη γλώσσα. Οι νεότεροι Έλληνες, όντας πολλά μακρισμένοι από αναμεταξύ τους, η φυσική γλώσσα του Καταρτζή και εδώ, και κατοικώντας διάφορα κλίματα, έχοντας επιμιξία με διάφορα έθνη, άλλοι με άλλα και άλλοι με άλλα, όντας και μερικοί κάτω εις άλλην εξουσία, τους Βενετούς, πρόσθεσε ακόμη και τη στέρηση όπου έχουμε από βιβλία εις την γλώσσα μας, ακολουθεί δι' αυτά να διαφέρουμε αναμεταξύ μας και εις τα χρώματα και εις τη μορφή και εις τα ήθη, καθώς και εις τη διάλεκτο. Δηλαδή, είμαστε Έλληνες στο αίμα, αλλά δεν έχουμε τίποτα συνεκτικό που να μπορώ να χρησιμοποιήσω σε ένα επιχείρημα για να αποτείνει η Ελλάδα. Στην ίδια γραμμή με τον Μησιόδακα, τον Καταρτζή, τους Δημητρείς και τον Ρήγα, θα κινηθεί και ο ανώνυμος συγγραφέας της Ελληνικής Νομαρχίας, στα 1806. Ο ανώνυμος συμμερίζεται απολύτως τις απόψεις του Ρήγα, στον οποίο άλλωστε αφιερώνει και το έργο του, το ξέρετε. Στη χάρτα βλέπει το θεμέλιο του νεοελληνικού οικοδομήματος, ενώ σε πολλά σημεία της ανάλυσης του ταυτίζει τη νεότερη Ελλάδα με τις ευρωπαϊκές κτίσεις της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και τους Έλληνες με τους χριστιανούς κατοίκους της περιοχής. Η ταύτιση των χριστιανών υπηκόων του Σουλτάνου με τους Έλληνες στηριζόταν αναπόφευκτα και στο ρόλο της νέας ελληνικής γλώσσας, ως κοινής γλώσσας για τα μορφωμένα εμπορευόμενα και διοικητικά στρώματα των χριστιανικών κοινωνιών του Βαλκανικού Οθωμανικού χώρου και γενικότερα του χώρου της Βορειοανατολικής Μεσογείου. Τελευταίος, στον νεόφυτο Δούκα, χρωστάμε ένα ορισμό των Ελλήνων με αποκλειστική παράμετρο τη γλώσσα. Έλληνας,
Δεν εννοώ όταν προφέρω το γλυκί τούτο και πράγμα και όνομα και πράγμα και όνομα και πραγματικότητα και κόνσεπτ. Ουχή μόνον τους ολίγους εκείνους τους κατοικούντας στην αρχαία Ελλάδα, αλλά απλώς πάσαν την έκταση ενή ομιλείται αυτή η νεωτέρα των Ελλήνων διάλεκτος. Διείς καλλιεργείται και φτάνει έκαστος εις το ίδιον τέλος. Τι ούτι δε είναι ή από του βρού του ποταμού μέχρι του Νείλου κατεβαίνει, πάντες σχεδόν οι μεταξύ κατοικούντες. Η χάρτα του Ρήγα. Λίγο πιο κάτω κατεβαίνει, έχει και τη θάλασσα. Ο ορισμός της... Κουράστηκα, θα σας έχω κουράσει και εσάς. Ο ορισμός της Ελλάδας στη χάρτα, εκ πρώτης όψεως αβέβαιος και ασαφής, παραμένει εν τέλει ο παραδοσιακός ορισμός που επεξεργάστηκε η διανόηση του κατακτημένου γένους στις τελευταίες δεκαετίες του 18ου αιώνα. Πρόκειται για μια ουσιώδη κατάκτηση, χαρακτηριστική της δυναμικής που διαμορφώνεται. Ωστόσο, στον ορισμό αυτό, η εθνική ιδέα δεν έχει αποδεσμευθεί από τη σύνθετη αυτοκρατορική ιδέα του Βυζαντίου και ταυτίζεται σε μεγάλο βαθμό με την Οθωμανική αυτοκρατορική ιδέα. Η χάρτα πρέπει να θεωρηθεί ως η αποκριστάλλωση του προεθνικού ορισμού της Ελλάδας. Οι διοικητικές διαρρέσεις της αρχαιότητας, ενταγμένες στο φυσικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Τουρκίας και της Δυτικής Μικράς Ασίας, ενώ το μείζον πολιτικό και πολιτιστικό κέντρο της Ελλάδας είναι η Κωνσταντινούπολη, στην αναπαράσταση της οποίας αφιερώνεται ένα από τα 12 φύλλα. Η κοινή αυτή πρόσληψη της Ελλάδας, ιστορική, πληθυσμιακή και πολιτιστική, με κριτήρια δηλαδή το ομόαιμο, το ομόγλωσσο και το ομόθρησκο, δηλώνει τη συσπήρωση που συντελείται αυτές τις δεκαετίες, από το Μεσιόδακα και μετά, που συντελείται εντός του ελληνοορθόδοξου γένους στα ορατά πλέον τέλη της Οθωμανικής περίοδου και τις παραμονές της έλευσης της εθνικής ιδέας. Πράγματι, ο παλαιός όρος του έθνους έμελε από τη Γαλλική Επανάσταση και μετά να αποκτήσει νέο νόημα και να καταστεί καταλυτικός ιδεολογικός συντελεστής των εξελίξεων στην ιστορία. Το έθνος συνέχιζε σαφώς να καλύπτει την παραδοσιακή έννοια της εθνότητας και των ιστορικών πολιτιστικών της δεσμών, ωστόσο ενισχυόταν πλέον από μια νέα ομοψυχία και νέους καθοριστικούς συνεκτικούς δεσμούς, πολιτικούς και κοινωνικούς πλέον, δεσμοί που ρυθμίζονται από συνταγματικές συνθήκες πάνω στις αρχές της ελευθερίας, της ισονομίας και της αδελφοσύνης. Με άλλα λόγια, η μετάβαση, έχουμε να κάνουμε με τη μετάβαση από μια παραδοσιακή κοινωνία που τη συνέχουν δεσμοί αίματος και κουλτούρας σε μια σύγχρονη κοινωνία που τη συνέχουν πολιτικοί δεσμοί. Δεν ξέρω αν το καταφέραμε. Ο ίδιος ο Ρήγας, με τη μετάφραση του Γαλλικού Δημοκρατικού Συντάγματος, προσπάθησε πρώτος να εισάγει στην ελληνική πολιτική σκέψη τις νέες έννοιες. Ωστόσο, την ελληνική εκδοχή του νέου περιεχομένου της έννοιας του έθνους την εισήγαγε ο Κοραής, και ερχόμαστε στην εικόνα του Θεόφιλου, στα 1803, με το υπόμνημα για την παρούσα κατάσταση του πολιτισμού στην Ελλάδα, έργο που σύμφωνα με τον συγγραφέα περιγράφει τις προσπάθειες ενός λαού που ετοιμάζεται να γίνει έθνος. Το ελληνικό έθνος βρίσκεται σύμφωνα με τον Κοραή το 1803, 4 χρόνια αργότερα, σε μια διεργασία διαμόρφωσης, διάπλασης, μέσα από τη συγκρότηση πυκνών δικτύων οικονομικού, εμπόριο ναυσιπλοεία, κοινωνικού, ευμάρεια, δυτικός τρόπος ζωής και συναλλαγής και μορφωτικού χαρακτήρα, σχολεία, βιβλιοθήκες, εκδόσεις, εταιρείες, που συντηρούνται από τους νεόκοπους αστούς, στηρίζονται και στελεχώνονται από τη φωτισμένη διανόηση. Τα δίκτυα αυτά ενοποιούν τις διάσπαρτες κοινωνίες του γένους μέσα από τον εξυγχρονισμό, μετακαίνωση των επιτευγμάτων της Δύσης και τον εξελληνισμό, την καλλιέργεια της ελληνικής γλώσσας και τη συνακόλουθη επαναδραστηριοποίηση αρχαίων ελληνικών δημοκρατικών αξιών. Η χάρτα του Ρήγα εκφράζει μια ίστατη και κορυφαία δυναμική αποτύπωση του ελληνικού γένους, όπως αυτό διαμορφώθηκε μέσα στη μακρά διάρκεια των αυτοκρατορικών χρόνων. Το επαναστατικό δημοκρατικό μήνυμα που πρώτος ο Ρήγας εξέφρασε περιέχει εν σπέρματι τις ιδέες εκείνες που τελικά ενέπνευσαν την ίδρυση εθνικών κρατών στην περιοχή που απεικονίζει η χάρτα και διέλυσαν την ιστορική και πολιτική ενότητα πάνω στην οποία αυτή στηριζόταν. Η έλευση της εθνικής ιδέας και οι εθνικές πολιτικές που αυτή επέβαλε έμελε πράγματι να αποβούν μοιραίες για την κοινωνία του ελληνοορθόδοξου αυτοκρατορικού γένους και για τις υπόρους ηγεσίες του. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, δεν θα σας κουράσω άλλο. Θα ήθελα μόνο, πριν κλείσουμε την παρουσίαση αυτή, να αναφερθώ πολύ σύντομα στα διαφορετικά συμβολικά μηνύματα. Σας τα έταξε η κυρία Γεροντοπούλου στην αρχή.
που μεταφέρει το έργο με βάση την εικονογραφία του. Όχι, πάω πίσω. Ο πρώτος χάρτης της Ελλάδας, του Μπαρβιέ ντου Μποκάζ, αυτός που δημοσιεύθηκε στον Άτλαντα του 1788, τιτλοφορείται «Η Ελλάδα και τα νησιά της», είναι λιτός και δεν φέρει διακοσμήσεις. Αντίθετα, η χάρτα του Ρήγα είναι φορτωμένη με ένα σωρό ενθουσιώδη πατριωτικά παραφερνάλια, όπως τα τοπογραφικά σχέδια του Μπαρβιέ ντου Μποκάζ, τη μεγάλη άποψη της Κωνσταντινούπολης, τα νομίσματα που ήδη αναφέραμε, αλλά και πολύπλοκα ανεμολόγια, ακόμα το τοπογραφικό σχέδιο της γενέτειρας του Ρήγα, της Φερές. Πέραν αυτών, ο Ρήγας διατήρησε από το πρωτότυπό του, από το χάρτη της αρχαίας Ελλάδας του Ντελίλ, το αλληγορικό επίτιτλο κόσμημα, στο οποίο επέφερε ορισμένες αλλαγές. Στον χάρτη του Ντελίλ, 1707, το επίτιτλο κόσμημα είναι μια αλληγορική αναφορά στον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, ως κοιτίδα των γραμμάτων, των τεχνών, των επιστημών και του εμπορίου. Πρόκειται για μια θριαμβική εικόνα της ελληνικής αρχαιότητας, όπως την αντιλαμβάνονται τα πρώιμα φώτα. Είμαστε 1707. Μια εικόνα έγκλης και κύρους που έρχεται να αντικαταστήσει τις μορφές πένθους και βίας που κοσμούσαν τους προηγούμενους χάρτες της Ελλάδας. Έχουμε μια ένθρονη γυναικεία μορφή που στέκεται μπροστά σε ένα ναό. Στο δεξί της χέρι κρατά μια γραφίδα και στο αριστερό της, που ακουμπά σε ένα πίνακα των κύριων αρχιτεκτονικών ρυθμών, κρατάει ένα κηρύκιο. Δηλαδή το εμπόριο, οι τέχνες, τα γράμματα. Στα δεξιά και στα αριστερά των ποδιών της εμφανίζονται τα σύμβολα των επιστημών, ενώ στις δύο πλευρές του κοσμήματος περιλαμβάνονται συνθέσεις αρχαιολογικής θεματολογίας με στοιχεία που παραπέμπουν στη λατρεία, το βλέπετε, τους γυμναστικούς αγώνες και το εμπόριο. Οι Ολυμπιακοί αγώνες, ένα λιμπάνι και μια θυσία. Στο κάτω μέρος του κοσμήματος εικονίζονται δύο ουμανιστές με τα βιβλία τους να συνομιλούν. Η Ελλάδα είναι χώρα της δημοκρατίας των γραμμάτων. Ο Ρήγας κράτησε τα περισσότερα στοιχεία από την εμβληματική εικόνα του Ντελίλ, προσθέτοντας την Οδύσσια του Ομήρου στα πόδια της γυναικείας μορφής, ανοιχτή στους στίχους πολλών δανθρώπων ή δεάστια και νόων έγνο, και η σημαντικότερη αλλαγή, ωστόσο, έγκυται στην αντικατάσταση των συνδιαλεγωμένων ουμανιστών με ένα νέο εικονογραφικό τρίπτυχο στο κάτω μέρος του κοσμήματος. Εκεί εικονίζεται στο κέντρο η πάλη του Ηρακλή με την Αμαζόνα, δεξιά ένα ανάγλυφο που αναπαριστά το μύθο του Δευκαλίωνα και αριστερά την Αργό. Η αναφορά στο μύθο του Δευκαλίωνα, του μυθικού γενάρχη των Ελλήνων, μετά τον κατακλυσμό με τη γυναίκα που πέρναγε με τη γυναίκα, έριχνε πέτρες, του μυθικού γενάρχη των Ελλήνων, αποτελεί υπενιγμό στη φυσική, στην αυτοχθονία πρώτα απ' όλα και στη φυσική διασπορά των Ελλήνων μετά τον κατακλυσμό. Ενώ η Αργό συμβολίζει την απαρχή των ελληνικών περιπλανήσεων και της πρώτης ελληνικής διείσδυσης στην Ανατολή. Η πάλη του Ηρακλή με την Αμαζόνα αποτελεί αλληγορία της διαρκούς διαμάχης ανάμεσα στη Δύση και την Ανατολή. Δίνει τα κλειδιά, το ρόπαλον είναι ελληνική δύναμη και το πέλεκες είναι περσική δύναμη. Στη Δύση και στην Ανατολή, τελευταία έκφραση της οποίας είναι η αντιπαλότητα μεταξύ υποδούλων Ελλήνων και Τούρκων. Το ξύλινο ρόπαλο του Ηρακλή είναι σπασμένο, σύμβολο της δύναμης των Ελλήνων, ενώ ο διπλούς το ξύλινο ρόπαλο του Ηρακλή είναι σύμβολο της δύναμης των Ελλήνων, ενώ ο διπλούς πέλεκης της έφυπης Αμαζόνας, σύμβολο του ασιατικού δεσποτισμού, είναι σπασμένο. Γεγονός που συνδέει την αλληγορική εικόνα με το επαναστατικό κίνημα του Ρήγα, υποδηλώνοντας την επερχόμενη πτώση των Οθωμανών. Οι αλλαγές που επέφερε ο Ρήγας πρέπει να ερμηνευθούν στο σύνολό τους, καθώς αποτελούν μια σύνθετη αλληγορία της αυτοκρατορίας, με αναφορές στην περιπλάνηση, τη διασπορά, την απικιακή διάχυση και τις γεωπολιτικές εντάσεις που αυτή κληροδοτεί. Κλείνοντας την εποπτική αυτή παρουσίαση του περιεχομένου και των συμβολικών λειτουργιών και της άμεσης επίδρασης της χάρτας του Ρήγα, θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι τα σύμβολα που μεταχειρίζονται οι χαρτογράφοι δεν ήταν στην εποχή τους ερμητικά όπως μοιάζουν σήμερα, καθώς απευθύνονται σε ένα κοινό εξοικειωμένο με τη γλώσσα των συμβόλων. Απόδειξη, η αναμενόμενη καταδίκη της επίσημης εκκλησίας, όπως εκφράστηκε από τον Αθανάσιο Πάριο.
Ο Πάριος αναγνωρίζει στο ρόπαλον του Ηρακλέου τους κινδύνους που εγκυμονούσε για το καθεστώς το κακέμφατο σύμβολο, που παρακινούσε τους απανταχού χριστιανούς, λόγια του Πάριου, να δείξουν του Ηρακλέου στην Αλκίν εναντίον των τυραννούντων τους και τα εξής ονών νοήτων. Ελπίζω να μην σας κούρασα πάρα πολύ και σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Τώρα κάποιος πρέπει από το Ίδρυμα να έρθει εδώ. Λοιπόν, υπάρχουν ερωτήσεις. Βέβαια, πολύ ευχαρίστως. Θα δώσουμε το λόγο εδώ στο κοινό μας. Μια χάρτα. Θα ήθελα να ρωτήσω. Ναι, εγώ ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ο ίδιος ο Ρήγας αυτό χαρακτηρίζεται ως φύση φιλέλληνη. Με παραξενεύει αυτός ο χαρακτηρισμός. Για κάποιον που ήταν οπωσδήποτε Έλληνες. Οι Έλληνες δεν είμαστε φιλέλληνες. Ή τουλάχιστον δεν πρέπει να χαρακτηριζόμαστε ως φιλέλληνες. Αυτό αναφέρεται σε ξένους που είναι φιλέλληνες. Κάπως με παραξενεύει. Οπότε μπορεί να μου δώσετε μια εξήγηση. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο, για να μην μονοπολίσω τις απορίες. Διερωτώ με αν η δημοσίευση της χάρτας είχε την επίδραση στο ελληνικό γένος και στους υπόδουλους Έλληνες, αν είχε την επίδραση που ο ίδιος ο Ρήγας ευελπιστούσε ότι θα έχει. Έχω την εντύπωση ότι περισσότερο και από τη χάρτα, ίσως ο θούρος του Ρήγα να ξεσήκωσε περισσότερο τον υπόδουλο ελληνισμό. Αυτά τα δύο προς το παρόν. Εγώ ευχαριστώ. Ο όρος φιλέλλην δεν αφορά τους ξένους. Όταν ο ίδιος δηλώνει Έλληνας και δηλώνει, πρώτα απ' όλα, το φύση φιλέλλην είναι πολύ ενδιαφέρον. Φύση φιλέλλην. Δηλαδή, όχι, φύση φιλέλλην πάει να πει ότι στη φύση του μέσα ή στις ρίζες του μέσα, δηλαδή αυτό το συνεχές πράγμα που αισθάνεται ότι εκφράζει, η στροφή η αγάπη για τους αρχαίους, που αυτό θα πει φιλέλλην, η αγάπη για την αρχαιότητα, είναι το ουμανιστικό περιεχόμενο του όρου. Όπως δηλώνει ο Άλδος Μανούτιος, που δηλώνει ότι είναι Ρωμαίος και φιλέλλην. Και αυτό το μεταφράζει στα λατινικά «Romanus et Grecarum studiorum», δηλαδή και μελετητής των αρχαίων. Ο ουμανιστικός φιλελληνισμός, η στροφή και το ενδιαφέρον και η αγάπη και η μελέτη των αρχαίων είναι ο φιλέλληνας. Οι Έλληνες και οι φιλέλληνες είναι οι γεννημένοι Έλληνες και οι φτιαγμένοι Έλληνες, αυτοί που με την παιδεία τους, όχι σοκρατικά ντε και καλά, αλλά σε αυτό το πλαίσιο μέσα. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα με αυτό ως προς το φιλέλληνα. Νομίζω ότι είμαστε μάλλον, υπ' αυτή την έννοια, είμαστε οι κατεξοχήν φιλέλληνες. Διότι έχουμε αυτή τη γλώσσα ζωντανή και στραφόμαστε πολύ πιο εύκολα προς την αρχαιότητα από ό,τι άλλοι. Δηλαδή, με την ουμανιστική έννοια του όρου. Τώρα, ως προς την επίδραση της χάρτας, εκεί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, γιατί κατασχέθηκε και καταστράφηκαν τα περισσότερα. Δεν ξέρουμε αν καταστράφηκαν. Νομίζω ότι κάποια στιγμή θα βρούμε σε κάποια υπόγεια της αστυνομίας της Βιέννης, θα βρούμε άπειρα αντίτυπα. Αλλά κατασχέθηκαν. Οπότε η διάχυση της χάρτας είναι περιορισμένη. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή σώζονται γύρω στα 50 αντίτυπα. Είναι ζήτημα να κυκλοφόρησαν πάνω από 150-200 αντίτυπα τότε. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι η χάρτα είναι ένα πάρα πολύ ακριβό εκδοτικό προϊόν. Στην εφημερίδα παρακολουθούμε τις τιμές της. Η χάρτα κοστίζει όσο μισθή 2 χρόνων ενός τυπογράφου στη Βιέννη. Φαντάζομαι με την μισοτιμία σε γρόσια θα είναι ακόμα ακριβότερη. Ακόμα και αυτά που κυκλοφόρησαν σε κύκλους οι οποίοι δεν είναι απαραίτητα συνδεδεμένοι με τις μετέπειτα εξελίξεις τις επαναστατικές.
αυτό. Ο Γαζής βγάζει μια εκδοχή φτηνότερη, μικρότερη, η οποία όμως δεν έχει το πατριωτικό πλέον μήνυμα που είχε η χάρτα προηγουμένως. Είναι πολύ πιο εξουδετερωμένο το έργο στις δύο εκδόσεις του Γαζή. Ο Θούριος και τα τραγούδια θα τυπωθούν από τον Περεβό πολύ αργότερα, γιατί και αυτά κατασχέθηκαν. Αλλά ο Πασχάλης ο Κιτρομιλίδης, νομίζω την άλλη Τετάρτη, θα μιλήσει για τις εκδόσεις, οπότε θα είναι λίγο αυτό το θέμα του. Πολύ λίγα να πω εγώ. Έχουμε τις εκδόσεις του Περεβού, ξέρουμε ότι στην Επανάσταση τραγουδιέται ο Θούριος. Αυτό το ξέρουμε. Άρα έχουμε μια διάδοση των επαναστατικών τραγουδιών, αλλά δεν είναι μέσω των επιγόνων. Είναι εκδόσεις όπου γίνονται αργότερα, από την Κέρκυρα ξεκινάει και λίγο πριν την Επανάσταση, και μέσα στην Επανάσταση είναι πολύ παρόν ο Ρήγας και ο Θούριός του σίγουρα, όχι η χάρτα. Σε προσεπήρωση της υπόθεσής σας, που συμφωνώ απόλυτα ότι η χάρτα δεν επιδρά, είναι ότι έχουμε αντίτυπα απόλυτα της χάρτας γύρω στο 1830, όπου διατίθενται από βιβλιοπωλεία της Ερμούπολης και κανείς δεν τα αγοράζει, είναι ακόμα ακριβά. Από την άλλη μεριά, η χάρτα θα έλεγα ότι έχει επίδραση σε έναν άλλο χώρο, επειδή ακριβώς εγώ πιστεύω ότι απολύτως αυτό που προσπάθησα να σας πείσω 2 ώρες τώρα, ότι είναι, το γένος είναι το αντικείμενο και όχι το έθνος. Όλη η πολιτική ιστορία, αν θέλετε, και οι εξελίξεις του 19ου αιώνα που σχετίζονται με τις περιπέτειες του γένους, αυτά τα γεγονότα και αυτές οι πράξεις και οι κινήσεις και οι σκέψεις συνδέονται με την χάρτα. Δηλαδή, ο Κολέτης, όταν φτιάχνει τον όρο μεγάλη ιδέα, όταν λέει της μεγάλης ταύτης ιδέας, μιλάει για τη χάρτα. Δηλαδή, η μεγάλη ιδέα, στη γένεσή της είναι συνδεδεμένη με τη χάρτα. Στη γένεσή της, εντάξει, δεν λέω ότι συνέχεια τη χάρτα έχουν στο νου τους, αλλά μιλώντας για τη χάρτα, ο Κολέτης θα διατυπώσει για πρώτη φορά τις μεγάλες ταύτης ιδέες της απελευθέρωσης όλων των χριστιανών, των ελληνόφωνων χριστιανών. Δηλαδή, στην πορεία όλες οι κινήσεις που έχουν να κάνουν με το γένος θα βρουν τη χάρτα συνδεδεμένη μαζί τους, ενώ αντίθετα στα λαϊκά στρώματα και στα στρώματα των αγωνιστών θα δούμε πολύ περισσότερο την ποίησή του. Στην Επανάσταση η ποίηση είναι και όχι η χάρτα. Ναι. Στο χάρτη διακρίνουμε πάνω τη λέξη Μακεδονία. Είναι η Μακεδονία η δική μας αυτή που λέμε ή αυτή που διεκδικούν τώρα οι καινούργοι? Εδώ πέρα πηγαίνει μέχρι το Δούναβι. Ο Ρήγας πηγαίνει μέχρι το Δούναβι, δηλαδή έχει και όλη τη Ρουμανία μέσα. Εδώ κοιτάξτε, μην κάνουμε πολιτική εκμετάλλευση, ας πούμε, της συγκυρίας. Όταν το κριτήριο για να οριστούν όλοι αυτοί οι χώροι ως ελληνικοί είναι να είναι χριστιανοί και να μιλούν ελληνικά, δεν έχει κανένα πρόβλημα ο Ρήγας με αυτά τα κριτήρια να πάρει μέσα όλους τους Σέρβους, όλους τους Αλβανούς, όλους όσους κατοικούν εκεί, φτάνει να είναι χριστιανοί και ελληνόφωνοι. Ελληνόφωνοι όχι ως αποκλειστική γλώσσα, να είναι εξελληνισμένοι. Άρα μετά, το 19ο αιώνα, αυτό είναι σαφές νομίζω ως προς τη χάρτα και τα κριτήριά της. Όταν ξυπνήσουν οι άλλοι εθνικισμοί, ο ελληνικός εθνικισμός είναι ο πρώτος που ξυπνά και εκδηλώνεται έτσι. Όταν ξυπνήσουν οι άλλοι εθνικισμοί, θα έχει ο καθένας τη δική του διεκδίκηση. Ο επόμενος εθνικισμός που ξυπνάει είναι ο βουλγάρικος. Ο τρίτος εθνικισμός που ξυπνάει είναι ο σέρβικος, τον ξεχάσαμε, πριν από όλους, πριν και από τον ελληνικό. Ο πρώτος εθνικισμός που ξυπνάει είναι ο σέρβικος. Μετά έχουμε τον ελληνικό, μετά έχουμε τον βουλγάρικο, μετά έχουμε τον ρουμανικό, μετά τον αλβανικό και στον 20ο αιώνα έχουμε τον μακεδονικό. Δηλαδή, των Σκοπίων εννοώ. Έτσι είναι. Δηλαδή, έτσι είναι. Έχουν δει μία χάρτα μόνο στο Ιστορικό Μουσείο της Ύδρας. Είναι και την χρωματισμένη, ναι, είναι πολύ όμορφη.
Πού είσαστε, δεν σας βλέπω. Ναι. Είναι ξεναγώστευτο. Και θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχουν άλλες αυθεντικές χάρτες στον ελλαδικό χώρο που εγώ δεν ξέρω. Πολλές. Πρώτα απ' όλα, αν δείτε τις φωτογραφίες των Υπουργών Εξωτερικών μας στις εφημερίδες, και όλοι οι Υπουργοί Εξωτερικών μας, στο γραφείο του Υπουργού Εξωτερικών έχει από πίσω μία χάρτα. Πράγμα που μας λέει ακόμα ότι το γένος αντέχει. Δηλαδή είναι άλλο ένα επιχείρημα. Η Βουλή των Ελλήνων έχει 2 αντίτυπα. Τη Βιβλιοθήκη της Βουλής των Ελλήνων. Εδώ υπάρχει ένα αντίτυπο, στην Ωνάσιο. Η βιβλιοθήκη, και θα το δείτε. Στη Βουλή των Ελλήνων υπάρχουν 2 αντίτυπα που είναι επισκέψιμα και τα 2. Άλλο επισκέψιμο αντίτυπο είναι στην Εϊνάρδου, στο Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τραπέζης κάτω από την Ομόνια. Είναι σε μόνιμη έκθεση το αντίτυπο της πρώην συλλογής Μελάν Νιν Μιέτ. Σε μόνιμη έκθεση, και της Ίδρας είναι σε μόνιμη έκθεση. Και στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο, βέβαια, και στο Εθνικό Ιστορικό στην Παλιά Βουλή, και εκεί υπάρχει σε μόνιμη έκθεση. Στο Πολεμικό Μουσείο, καλησπέρα, δεν το ξέρω, δεν την έχω δει. Έχει δημοσιευθεί ο κατάλογος των 52 αντιτύπων όπου σώζονται, γιατί αυτός ο κατάλογος είναι συνδεδεμένος και με μία απόφαση του Βενιζέλου, του τότε Υπουργού Πολιτισμού, ανακήρυξης της χάρτας σε εθνικό μνημείο. Οπότε αυτό, αν αφήσετε ένα mail, μπορώ να σας στείλω τον κατάλογο. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση. Έχω μία παρατήρηση, μία ερώτηση και μία γλωσσική απορία. Φοβάμαι ότι ιδιαίτερα για την περίοδο του Ρίγα θα πρέπει να προσέχουμε πότε χρησιμοποιούμε τον όρο Τούρκος και πότε τον όρο Οθωμανός. Με εξέπληξε, αν έχει συμβεί έτσι και είναι μεταφρασμένο ορθώς, ότι ο ίδιος στους Αυστριακούς είπε να βοηθήσω το γένος μου να απελευθερώσει τους Τούρκους. Την ίδια ώρα που καλεί τους Τούρκους και τους Αρμένιους και άλλες εθνικές ομάδες σε συστράτευση στο Φούριο για την απελευθέρωση από τους Οθωμανούς. Το οποίο με οδηγεί στην ερώτηση ότι πόσο ανοιχτό ήταν το έθνος που οραματιζόταν ο Ρήγας, έχοντας στο μυαλό μας τις Πατριαρχικές Ομοσπονδίες κτλ. Και η τρίτη απορία, έτσι λίγο χαριτωμένη, είναι δεν ταιριάζει γλωσσικά πάνω στο χάρτη όπου αναφέρεται η περιοχή της Καλαβάκας ως πέρος μετέωρα. Ευχαριστώ. Για το τρίτο δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Τι να σας πω, δηλαδή αυτές ήταν δικές του επιλογές. Αλλά για το θέμα των Τούρκων, η προσωπική μου γνώμη, έχετε απόλυτο δίκιο και είναι και πάρα πολύ σωστή η παρατήρηση και την ίδια έχω κάνει και εγώ και πολλοί. Έχω την εντύπωση ότι αυτό το τελευταίο 15ήμερο ή τις 3 εβδομάδες της σύνταξης αυτών των κειμένων και της δημοσίευσής τους, για τα πολιτικά, για τα επαναστατικά κείμενα μιλάω, ήταν πάρα πολύ σύντομες, πολύ μικρό το χρονικό διάστημα για να κατασταλάξουν και οι όροι και το περιεχόμενο, είναι όλα σε πρώτο χέρι, είναι εμβρασμό ψυχής μέσα σε επαναστατικό ενθουσιασμό ο Ρήγας. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι εάν τα πράγματα, δεν υπάρχει στην ιστορία αλλά εν πάση περιπτώσει αν είχε το χρόνο να επεξεργαστεί αυτά τα κείμενα δεν θα ήταν σε αυτή τη μορφή που είναι τώρα. Υπάρχει ένα ζήτημα, δηλαδή πώς χωρίζει τους Τούρκους σε δυνάστες και σε συμμετόχους της ελληνικής δημοκρατίας. Και άλλα ζητήματα, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι μια μετάφραση ξένων, δηλαδή γαλλικών ιδεών, μια μετακαίνωση, μια μεταφορά γαλλικών ιδεών, όπου εκεί το έθνος λειτουργεί τελείως διαφορετικά. Το προηγούμενο έθνος, δεν λέω το δημοκρατικό έθνος, το έθνος του κράτους δικαίου και του συντάγματος, το έθνος το σύγχρονο, το προηγούμενο έθνος, το γαλλικό, δεν σχετίζεται, δεν έχει τίποτα κοινό με το γένος το ελληνικό που είναι πίσω από το επαναστατικό πρόγραμμα, που θα στήριζε αυτό το επαναστατικό πρόγραμμα. Δεν μπορούμε να ζητάμε από τον Ρήγα καθαρότητα ιδεών.
Ιδίως σε όλο του το έργο, κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι ο άνθρωπος της σκέψης, δεν είναι κοραής. Είναι ο άνθρωπος της πράξης, είναι ένας ενθουσιώδης άνθρωπος, βιωματικός, εμπειρικός. Οι ίδιοι όροι έχουν άλλο περιεχόμενο σε άλλο σημείο του ίδιου κειμένου. Δεν έχουμε να κάνουμε με έναν λόγιο ο οποίος έχει συγκροτήσει οργανωμένα επιχειρήματα. Έχουμε έναν ενθουσιώδη, συνεχώς, ακόμα και πριν προσχωρήσει και πριν ριζοσπαστικοποιηθεί και στα προηγούμενα κείμενά του. Υπάρχει μεγάλη ασάφεια. Δεν ξέρω αν βοηθάει αυτό. Δεν απαντώ. Συμφωνώ μαζί σας ότι είναι πρόβλημα και ότι προσπαθώ να ερμηνεύσω το γιατί είναι πρόβλημα. Τώρα για την ονοματολογία στη χάρτα μέσα, εκεί είναι ακόμα πιο σύνθετα τα πράγματα, γιατί δεν το βοήθησε και ο τυπογράφος του. Δεν τον βοήθησε και ο τυπογράφος του και ο χαράκτης του, γιατί ο χαράκτης του δεν ξέρει ελληνικά. Οπότε φανταστείτε ένα πράγμα που ο χαράκτης που ξέρει να φτιάχνει χάρτες θα βοηθούσε στην τυποποίηση τουλάχιστον των ονομάτων, στην τυποποίηση της ορθογραφίας ή του τρόπου, την ιεράρχηση, δηλαδή τι είναι επαρχία, τι είναι περιφέρεια, τι είναι πόλη, τι είναι χωριό. Είναι ένα χάος. Έχει πάρα πολλά λάθη, εξού και η δεύτερη έκδοση για την οποία δεν πρόλαβα να σας μιλήσω, ούτε έχει. Δηλαδή, έχουμε διορθώσεις, έχουμε φύλλα με διορθώσεις της χάρτας, ανάμεσα στον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο, προφανώς γκρινιάζουν ο Σακελάριος ή οι άλλοι πιο εγγράμματοι και έχουμε πολλά φύλλα με διορθώσεις, έτσι και 2 σειρές αντιτύπων ή μικτές πολλές σειρές. Δεν βοηθάει ο τυπογράφος, είναι πολύ γρήγορο το πράγμα αυτό, δηλαδή όταν έρχεται με χάρτη έτοιμο για να τυπώσει, μάλλον είναι η βλαχεία. Μέσα σε αυτό το χρόνο δηλαδή γίνεται και ο σχεδιασμός και η συλλογή του υλικού και η επεξεργασία του υλικού και ο σχεδιασμός και η χάραξη και η εκτύπωση. Δηλαδή ένα πράγμα που θέλει 2-3 χρόνια να γίνει από επιτελείο στρατιωτικό γίνεται μέσα σε 3 μήνες από έναν άνθρωπο και από έναν τυπογράφο, έναν χαράκτη ο οποίος δεν ξέρει ελληνικά. Δεν ξέρει καλά ελληνικά, συγγνώμη. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, τελικά θα μπορούσαμε να απαντήσουμε με ακρίβεια ποιος ήταν ο στόχος της χάρτας του Ρίγα. Ένα αφιβόλ και δεύτερον, επειδή έχει πάρα πολλούς συμβολισμούς, πάρα πολλά σύμβολα, όπως δείξατε το πρώτο φυλλό, και θα μπορούσαμε να δούμε και στο τοπογραφικό της Κωνσταντινούπολης το λιοντάρι. Το λιοντάρι και το ρόπαλο. Ναι, αλλά θα αντέχατε να τα πιάναμε όλα. Δηλαδή, εγώ όχι. Κοιτάξτε, πάρα πολλά πράγματα πάντα έτσι είναι. Και ιδίως με ανθρώπους σαν τον Ρίγα. Δηλαδή, ο Κοραής είναι το άλλο άκρο. Ο Κοραής είναι ακριβώς το άλλο άκρο. Είναι ο πολύ οργανωμένος άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει κάνει ποτέ του λάθος. Δεν θα ξαναγυρίσει να διορθώσει το προηγούμενο. Θα κάνει βήμα-βήμα με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Θα απαντάει πάντα έμεσα και με κρυπτικό τρόπο, δηλαδή με απόκριφο σχεδόν. Δηλαδή, πρόβλημα συντάγματος η χώρα, θα βγάλουμε αρχαία συντάγματα, γιατί θα βγάλουμε τις πολιτείες του Αριστοτέλη και μέσα από τα σχόλιά του θα προσπαθήσει να περάσει ιδέες. Είναι ένας αυθόρμητος άνθρωπος, εξαιρετικά δραστήριος, πραγματοποιεί. Το επιχειρηματικό σκέλος δεν πρέπει να το αποκλείσουμε. Είναι το ακριβότερο πράγμα που έχει φτιάξει, το ακριβότερο και πολυτελέστερο εκδοτικό προϊόν μέχρι να αρχίσει ο Όθωνας να βγάζει αντίστοιχα έργα. Αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Το περιεχόμενό της σαφώς συνδέεται με τον Ανάχαρση, σαφώς έχει πατριδογνωσία. Είναι μια πατριδογνωσία. Σαφώς είναι μια πατριδογνωσία, όπως και ο Ανάχαρσης είναι μια πατριδογνωσία. Είναι ένας Ανάχαρσης ενημερωμένος ως προς τα ενδιάμεσα και τα νεότερα.
Έχουμε τους έμπορους, τη μεγάλη διασπορά των Ελλήνων εμπόρων, και τον Κορέι αυτοί τον στηρίζουν, οι Ζωσιμάδες τον στηρίζουν. Ο Βασιλείος στην αρχή, οι Ζωσιμάδες μετά. Εδώ είναι ο Αργέντης από πίσω, ένας πολύ μεγάλος εμπορικός οίκος, χιώτικος, διεθνής, με έδρα και στο 19ο και στον 20ο οίκος Αργέντης συνεχίζει να είναι σημαντικός. 1.200 χρυσά νομίσματα προκατέβαλε ο Αργέντης, τεράστιο ποσό, για να τυπωθεί η χάρτα. Μόνο το χαλκό βάλτε που χρειάζεται για όλες αυτές οι 12 πλάκες μεγάλες. Το χαρτί εισαγωγή από την Ολλανδία. Μεγάλο χαρτί δεν είναι εύκολο χαρτί και πολύ καλής ποιότητας. Αντέχει 200 χρόνια, είναι μια χαρά όλα τα αντίτυπα που σώζονται. Έχει υπόψη του αυτούς τους πολύ εύπορους, τους πλούσιους. Δηλαδή, εκατομμυριούχοι είναι οι Έλληνες έμποροι του 1800. Αυτοί χρηματοδότησαν την Επανάσταση μετά. Σε αυτούς απευθύνεται. Το κέρδος μετράει, αλλά στη φιλοπατρία τους απευθύνεται. Και βάζει και τα δικά του μέσα. Δηλαδή, βάζει και τις δικές του επιθυμίες. Βάζει την πατρίδα του, βάζει την... Μετά, εάν ισχύει αυτό που λέω, που νομίζω ότι ισχύει, δηλαδή, αν εκφράζει ένα τόσο βαθύ και τόσο ζωντανό πολιτιστικό υπόστρωμα, νομίζω ότι εκφράζει τους πάντες. Πλην του Πατριαρχείου ίσως. Και το Πατριαρχείο το εκφράζει, αλλά όχι πολιτικά. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Είναι ένας κύριος εδώ. Να κάνω ένα σχόλιο σχετικά με τον όρο φιλέλληνας. Αν η έννοια που δίνουμε σήμερα στον όρο, κι άλλος ήταν τότε. Τώρα θεωρούμε ότι εμείς είμαστε Έλληνες και οι μη Έλληνες οι οποίοι συμβατούν την Ελλάδα είναι φιλέλληνες. Τότε, στον 18ο αιώνα, ο χριστιανός ο οποίος ζούσε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, αυτός ήταν συμπαθών. Συμπαθούσε τους Έλληνες. Αυτός είναι φιλέλληνας. Δηλαδή, το ότι ήταν φιλέλληνας δεν σημαίνει ότι δεν είναι Έλληνας. Δεν θεωρεί τον εαυτό του ως Έλληνα. Μπερδεμένο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δόνια. Σας ευχαριστώ.